Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στην τηλεόραση της Ζούγκλας και στην πρωινή είδηση. Είμαι η Όλγα Σαμαρτζή και θα είμαστε μαζί μέχρι τις 11 να δούμε όλες τις εξελίξεις της επικαιρότητας. Όπως και κάθε μέρα, έτσι και σήμερα θα ξεκινήσουμε να δούμε τι γράφει σήμερα ο έντυπος τύπος, σήμερα Παρασκευή 9 Μαΐου. Ξεκινάμε με την εφημερίδα Τα Νέα. Διαβάζουμε λοιπόν στα νέα σήμερα για τα καύσιμα. Σε 2 χρόνια θα έχουν τοποθετηθεί τα συστήματα εισρωών νεκροών. Λαθρεμπόριο έως το 2016 και βλέπουμε. Μέχρι και 2 χρόνια ακόμη θα απαιτηθούν για να ολοκληρωθεί η τοποθέτηση συστημάτων εισρωών νεκροών στις εταιρείες εμπορίας καυσίμων και τα δηληστήρια μέτρο που έχει ψηφιστεί από το 2012 για την καταπολέμηση του λαθρεμπορίου. Το μοναδικό μέτρο που εφαρμόζεται είναι η εξίσωση των φόρων στα καύσιμα, με αποτέλεσμα να παγώνει η Ελλάδα από το ακριβό πετρέλαιο. Παρακάτω βλέπουμε για τις αυτοδιοικητικές εκλογές, μια πόλη στις κάλπες γράφει χαρακτηριστικά, και στα Χανιά υπάρχει αγωνία ωστόσο για τον τουρισμό. Ακτινογραφία γίνεται και στην Ανατολική και Δυτική Μακεδονία. Παρακάτω βλέπουμε τον Σαμαρά, ο οποίος χτύπησε καμπανάκι στους γαλάζιους βουλευτές για να πολεμήσουν το κλίμα της χαλαρότητας, ενώ ο Τσίπρας από την πλευρά του θα συγκαλέσει διεθνή διάσκεψη για το χρέος, εάν εκλεγεί πρόεδρος της Κομισιόν. Ενώ παρακάτω βλέπουμε να αλλάξουμε την χρεοκοπημένη παιδεία. Η κατάταξη του εκπαιδευτικού συστήματος της Ελλάδας στην τελευταία θέση της Ευρώπης είναι ένα ακόμα καμπανάκι. Μετά την οικονομική, επιβεβαιώνεται και η εκπαιδευτική χρεοκοπία. Η μέση εκπαίδευση δεν εξοπλίζει με τις βασικές, τις απαραίτητες γνώσεις στους μαθητές. Και τα ΤΕΗ ή τα πανεπιστήμια δεν είναι ούτε ανταγωνιστικά ούτε πρωτοπόρα. Στη χώρα όπου βασικός ισχυρισμός της εθνικής ιδεολογίας είναι ότι δώσαμε τα φώτα στην ανθρωπότητα, τα φώτα της γνώσης είναι σήμερα σβηστά. Ευθύνες έχουν όλοι. Πρώτες βεβαίως οι πολιτικές ηγεσίες, αλλά δεν πάνε πίσω και εκείνοι που έκαναν πολιτικές καριέρες, διαδίδοντας συνθήματα όπως όχι στην εντατικοποίηση των σπουδών. Η ανάσταση της παιδείας στην Ελλάδα είναι το πρώτο, το βασικό και το μείζον εθνικό θέμα. Το σοκ από την επιβεβαίωση της κατάρρευσής της πρέπει να μας κάνει ωστόσο να αντιδράσουμε. Αριστερά βλέπουμε «Φέρτε πίσω τα κορίτσια μας», γράφει το πλακάτ που κρατάει η Μισελ Ομπάμα, συμμετέχοντας στην παγκόσμια εκστρατεία για την απελευθέρωση των 223 μαθητριών που απήγαγε η Ισλαμική οργάνωση Boko Haram στην Νιγηρία. Ενώ παρακάτω βλέπουμε για την Ουκρανία με το όπλο αναχείρας και τη σημαία της λαϊκής δημοκρατίας του Ντονέσκ πίσω του, ο ρωσόφωνος αυτονομιστής ετοιμάζεται να υπερασπιστεί τους συντρόφους του που επιμένουν στην διεξαγωγή δημοψηφίσματος παρά την αντίθετη προτροπή ωστόσο του Βλαντιμίρ Πούτιν. Αυτά λοιπόν και ειδήσεις από τα νέα. Περνάμε τώρα στο Έθνος, όπου βλέπουμε με σφραγίδα του ΑΣΕΠ όλες οι διαδικασίες αξιολόγησης. Ο νέος νόμος για διευθυντές στο δημόσιο. Πενταετής η θητεία για τους νέους προϊσταμένους. Τέλος στην επιτηρίδα, αλλαγές στη μοριοδότηση, γραπτές εξετάσεις, συνέντευξη και ιδιώτες στην επιλογή. Σε πλήρη εφαρμογή θα τεθεί αμέσως μετά την ψήφισή του στη Βουλή ο νόμος για την επιλογή προϊσταμένων στο δημόσιο. Εντός του έτους θα τοποθετηθούν 81 νέοι διευθυντές. Ενώ παρακάτω βλέπουμε πάλι για τον κύριο Σαμαρά και τον Τσίπρα, όπου βλέπουμε υψηλή τόνη και διλήμματα. Ο Σαμαράς δηλώνει επιχείρηση πόλωσης με στόχο τη χαλαρή ψήφο. Ενώ ο Τσίπρας, η κυβέρνηση εξυπηρετεί τα σχέδια της Μέρκελ. Ανεβάζει τους τόνους της αντιπαράθεσης ο Αντώνης Σαμαράς, χαρακτηρίζει τον ΣΥΡΙΖΑ συνώνυμο της αστάθειας. Επανίδρυση της Ευρώπης επαγγέλλεται ο Αλέξης Τσίπρας. Ενώ παρακάτω βλέπουμε το κοινό μέτωπο. Το φάντασμα του λαϊκισμού, γράφει χαρακτηριστικά, τρομάζει ο Σούλτς και ο Γιούνκερ. Υπερασπίζονται την ικανότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αντιμετωπίσει τα σύγχρονα προβλήματα. Ενώ αριστερά βλέπουμε το ένθετο σήμερα που έχει το Έθνος, φορολογικός σύμβουλος, με τα μυστικά και τις έξυπνες δηλώσεις στην εφορία. Παρακάτω βλέπουμε και το μήνυμα από το Δούνου του για την πολιτική σταθερότητα. Σημαντική παράμετρος για την ευόδοση του προγράμματος εξυγίανσης θεωρείται από τον εκπρόσωπο του Δούνου του, Τζέρι Ράις. Περνάμε τώρα στον Ελεύθερο Τύπο. Τι προβλέπουν οι συμβάσεις παραχώρησης στην Δυτική Ελλάδα, διαβάζουμε σήμερα στον Ελεύθερο Τύπο. Ξεκινούν οι γεωτρήσεις με έσοδα 18 δις ευρώ για το δημόσιο. Από το 2015, η εξόρυξη πετρελαίου στον Πατραϊκό Κόλπο, στο Κατάκολο και σε χερσαία περιοχή των Ιωαννίνων. Οι εκτιμήσεις δείχνουν τα αποθέματα πετρελαίου είναι 300 εκατομμύρια βαρέλια, αξίας βαρέλια 300 εκατομμυρίων δολαρίων, πολλαπλά ωφέλη από φόρους, μίσθωμα, θέσεις εργασίας
και ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας. Ποιες είναι οι κοινοπραξίες που κέρδισαν τους διαγωνισμούς για την εκμετάλλευση των κοιτασμάτων μπορεί να βρει κανείς αναλυτικότερα στις σελίδες 18 και 31 σήμερα του Ελεύθερου Τύπου. Ενώ δίπλα βλέπουμε τον Μάριο Ντράγκη, όπου δείχνει την προαγγελία για τα μηδενικά επιτόκια από την ΕΚΤ και παρακάτω το Υπουργείο Οικονομικών, όπου λέει πως 281.000 νοικοκυριά παίρνουν σήμερα το κοινωνικό μέρισμα. Αυτά και από τον Ελεύθερο Τύπο, σειρά έχει τώρα η Καθημερινή. Ουραγός η παιδεία μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα στην 33η θέση στην παγκόσμια κατάταξη, σύμφωνα με έρευνα του Economist. Κατάντια, τελευταία στην Ευρώπη των 28, κατετάγει η Ελλάδα στην εκπαίδευση και βρίσκεται στο ίδιο επίπεδο με χώρες όπως η Ινδονησία, το Μεξικό και η Βραζιλία, καταλαμβάνοντας την 33η θέση παγκοσμίως. Σύμφωνα με έρευνα του εκδοτικού οίκου Pearson για το περιοδικό Economist, την πρώτη θέση κατέλαβε η Νότια Κορέα και ακολουθούν η Ιαπωνία, η Σιγκαπούρη και το Hong Kong, με πρώτη ευρωπαϊκή την Φιλανδία στην πέμπτη θέση. Τι φταίει για την αποτυχία της Ελλάδας? Η απάντηση προκύπτει εμέσως, πλην σαφώς, από την επισήμανση της έρευνας ότι οι καλύτερες επιδόσεις των ασιατικών χωρών αντανακλούν μια εκπαιδευτική κουλτούρα όπου οι καθηγητές και τα σχολεία αποτελούν αντικείμενο σεβασμού, με εκπαιδευτικούς, μαθητές και γονείς να θεωρούν συνυπεύθυνοι για την οργάνωση της εκπαίδευσης. Συνθήκες που απέχουν προσάγας από όσα επικρατούν στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο δεν έχει αξιολογηθεί εδώ και 32 χρόνια. Ο εκπαιδευτικός βάλτος αποτελεί τορπίλη στην προσπάθεια της Ελλάδας για ανάκαμψη, καθώς υπάρχει στενός δεσμός ανάμεσα στην οικονομική ανάπτυξη και την εκπαίδευση. Παρακάτω βλέπουμε μια φωτογραφία από το Χαλέπι, όπου λέει ανατείναξαν το ξενοδοχείο Κάλτον. Επιζώντες αναζητούν αυτοί οι Σύριοι στρατιώτες ανάμεσα στα συντρίμμια του πάλι ποτέ πολυτελούς ξενοδοχείου Κάλτον στην παλιά πόλη του Χαλεπιού. Το κτίσμα γκρέμισαν ολοσχερών αντάρτες, χρησιμοποιώντας την μεσαιωνική μέθοδο των λαγουμιτζίδων, σκάβοντας δηλαδή σύραγγα και γεμίζοντάς την με εκρηκτικά. Στη δεξιά στήλη της Καθημερινής βλέπουμε για τις ενδείξεις της ανάσχεσης της ανεργίας για πρώτη φορά μετά το 2008. Ενισχύονται οι ενδείξεις ότι η ανεργία εισέρχεται σε τροχιά αργής αποκλιμάκωσης από τα εξαιρετικά υψηλά επίπεδα στα οποία έχει εκτιναχθεί εξαιτίας της πολυετούς ύφεσης. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, τον Φεβρουάριο η ανεργία υποχώρησε σε σχέση με τον αντίστοιχο περσινό μήνα οριακά από το 26,7% στο 26,5% για πρώτη φορά από το 2008. Αυτά και από την Καθημερινή. Περνάμε τώρα στην Εφημερίδα των Συντακτών. Ποιες είναι οι νάρκες που πρέπει να αποφύγουν οι υποψήφοι? Τα μαθήματα ΣΟΣ στις πανελλαδικές είναι ο κεντρικός τίτλος σήμερα στην Εφημερίδα των Συντακτών. Πού θα πρέπει λοιπόν να ρίξουν το βάρος τους οι υποψήφοι όλων των κατευθύνσεων? Λίγο πριν από την έναρξη των εξετάσεων, η Εφημερίδα των Συντακτών, μελετώντας την διαχρονική πορεία των μαθητικών επιδόσεων, παρουσιάζει τα μαθήματα στα οποία πρέπει να δώσουν ιδιαίτερη βαρύτητα οι υποψήφοι όλων των κατευθύνσεων. Μαθηματικά και φυσική, αρχαία και ιστορία αποδεδειγμένα δυσκολεύουν περισσότερο τους υποψηφίους, αφού σε αυτά συγκεντρώνονται οι χαμηλότερες βαθμολογίες. Ιδιαίτερο στα δύο πρώτα στην πολυπληθή τεχνολογική κατεύθυνση, κατέγραψαν ρεκόρ αποτυχίας το 2012. Στην θεωρητική κατεύθυνση, ωστόσο, το εισιτήριο για τις υψηλάβυθμες σχολές περιλαμβάνει τα αρχαία και ιστορία. Παρακάτω βλέπουμε την εκδήλωση της Εφημερίδας των Συντακτών για την δημοσιογραφία και την πολιτική. Με ιδιαίτερη επιτυχία και μεγάλη συμμετοχή πραγματοποιήθηκε η συζήτηση με θέμα «Δημοσιογραφία και πολιτική, σχέσεις στοργής», γράφει εδώ πέρα, συμμετείχαν δημοσιογράφοι και υποψήφοι. Ενώ για τη Νέα Δημοκρατία βλέπουμε μονταζιέρα στον Ομπάμα. Στον προεκλογικό τηλεοπτικό μήνυμα της Νέας Δημοκρατίας, οι μονταζιέρες αφαίρεσαν φράση του Αμερικανού Προέδρου, ο οποίος εμφανίζεται να λέει κάτι διαφορετικό από εκείνο που είχε πει την πρώτη φορά. Αυτά τα νέα και από την Εφημερίδα των Συντακτών. Θα δούμε τώρα την Ελευθεροτυπία. Παρέμβαση πριν από τις κάλπες για πολιτική σταθερότητα. Πρωτιά ο ΣΥΡΙΖΑ φοβάται το δούνου του. Λίγο πριν από τις εκλογές για ευρωβουλευτές, περιφερειάρχες και δημάρχους, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πανεύει δια του εκπροσώπου του Τζέρι Ράις, ο οποίος δήλωσε ότι στο ελληνικό πρόγραμμα η πολιτική σταθερότητα είναι σημαντικό ζήτημα. Αφού ψήφισε Νέα Δημοκρατία και Πασόκ το δούνου του, δημοσιοποίησε ακόμα μια φορά τη διαφωνία του με την Κομισιόν, υπογραμμίζοντας ότι το ελληνικό χρέος παραμένει σε υψηλά επίπεδα, αλλά αποφεύγοντας εν ώψη κάλπης να μιλήσει ανοιχτά για τη βιωσιμότητά του. Το τεχνικό κλιμάκιο του δούνου του πάντως αναμένεται να επιστρέψει στην Ελλάδα τον Ιούνιο ή τον Ιούλιο.
Παραπάνω βλέπουμε για τους ιδιώτες που αξιολογούν τους προϊσταμένους τους στο δημόσιο. Οι ιδιώτες λοιπόν θα αξιολογούν τους προϊσταμένους στο δημόσιο και η προφορική συνέντευξη θα μετρά περισσότερο από τα τυπικά προσόντα για να γίνει κάποιος διευθυντής, σύμφωνα με το νέο σύστημα επιλογής που προωθεί το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Οι διατάξεις που προωθούνται θα έχουν εφαρμογή καταρχήν στα Υπουργεία. Βασικά στοιχεία του νέου αυτού συστήματος αποτελεί κατάργηση της μοριοδότησης των τυπικών προσόντων του υπαλλήλου, όπως είναι τα πτυχία και τα πιστοποιητικά, που θεωρούνταν το κύριο έως τώρα, αν όχι αποκλειστικό κριτήριο, για την επιλογή προϊσταμένων και η ενεργοποίηση γραπτών εξετάσεων και δομημένων συνεντεύξεων. Παρακάτω βλέπουμε για όσους ακόμα εργάζονται, δουλεύουν 6,5 μήνες για τους φόρους. Αποκαλυπτική για τη δυστυχία του να είσαι Έλληνας στις μέρες μας. Η έκθεση του χρηματοδοτούμενου από την Ευρωπαϊκή Ένωση Οργανισμού New Direction για τα φορολογικά βάρη των πολιτών στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενώ παρακάτω βλέπουμε τον ελληνικό αστέρα Πειραιά, πολεοδομικός σχεδιασμός με υπουργική απόφαση. Λάστιχο γίνεται λοιπόν ο χωροταξικός και ο πολεοδομικός σχεδιασμός, αφού προβλέπεται να αλλάζει νωρίτερα της πενταετίας, προκειμένου να εξυπηρετούνται κατά περίπτωση νέες χρήσεις και επενδύσεις ανά την επικρατεία. Σβήνει με μια μονοκονδυλιά το προστατευτικό πλαίσιο του ρυθμιστικού σχεδίου Αθηνάς για να εξυπηρετηθούν τα σχέδια εκποίησης και τσιμεντοποίησης του παράκτιου μετόπου σε Ελληνικό, Αστέρα Βουλιαγμένης και Πειραιά, μαζί με τις επεκτάσεις των αυτοκινητοδρόμων και άλλες αστικές παρεμβάσεις. Δίπλα βλέπουμε την φωτογραφία από το Χαλέπι, όπου γράφει ανατίναξη υποχώρησης. Την πίκρα τους για την εκένωση του προπηγείου των αντικαθεστικών Χόλμς έβαλαν σύρια αντάρτες ανατινάζοντας το ιστορικό ξενοδοχείο Κάρτον στο Χαλέπι. Από την έκρηξη σκοτώθηκαν 14 στρατιώτες. Για τρομοκράτες, ωστόσο, που κατέγραψαν ολοκληρωτικά τα ιστορικά κτίρια, έκανε λόγο η κυβέρνηση του Ασάντ. Αυτά τα νέα και από την Ελευθεροτυπία. Θα δούμε τώρα την Δημοκρατία. Ποιοι θα βρουν τους τραπεζικούς λογαριασμούς τους στο κοινωνικό μέρισμα. Σήμερα τα λεφτά. Για όσους υπέβαλαν αιτήσεις έως τις 4 Μαΐου, 35.000 στρατιωτικοί, πυροσβέστες και λιμενικοί θα πάρουν 500 ευρώ και άλλοι 40.000 μικρότερα ποσά. 205.000 δικαιούχοι θα εισπράξουν έως 916 ευρώ, ανάλογα και με τα εισοδηματικά και οικονομικά και οικογενειακά κριτήρια. Ενώ δίπλα βλέπουμε το θέμα ηγεσίας από Σκανδαλίδη, Γρηγοράκο και Ρήγα. Σήμερα συνεδριάζει λοιπόν η κοινοβουλευτική ομάδα υπό τον Βενιζέλο. Ο Χάρης Καστανίδης και Πάνος Μπεγλίτης εγκατάλειψαν την Δημάρ του Φώτη Κουβέλη. Ενώ παρακάτω βλέπουμε για τον Σαμαρά που λέει πως θα υπάρχει ο ΣΥΡΙΖΑ χωρίς μνημόνιο. Ο περιπτεράς του που κέρασε παγωτό τον Πρωθυπουργό και η τουρίστρια που τον σταμάτησαν στο δρόμο χωρίς να ξέρει για να τον ζητήσουν μια πληροφορία βλέπουμε. Ενώ δίπλα βλέπουμε τα ανέκδοτα στις Βρυζέλλες για τον Σταύρο Λαγκάρντ με αφορμή τα δημοσιεύματα καρμπών για το ενδεχόμενο να αναλάβει ως Υπουργός Εξωτερικός της χώρας. Η Μυρισσία τώρα. Υπογράφονται την Τετάρτη τα συμβόλαια με τις τρεις εταιρείες. Ξεκινούν οι γεωτρήσεις για πετρέλαια. Σε Ήπειρο, Πατραϊκό και Κατάκολο οι πρώτες έρευνες για εκμετάλλευση. Το όφελος εκτιμάται σε 6 δισευρώ για κάθε 100 εκατομμύρια βαρέλια. Σε ορίζοντα 30 ετών, τα συνολικά έσοδα του δημοσίου εκτιμώνται σε 18 δισευρώ. Αισιοδοξία, ωστόσο, υπάρχει και για τα εκμεταλλεύσιμα κοιτάσματα στις τρεις περιοχές της Δυτικής Ελλάδας. Προκειμένου να ξεκινήσουν οι πρώτες γεωτρήσεις, θα πρέπει οι συμβάσεις να κυρωθούν και από την Βουλή. Ενώ παραπάνω, βλέπουμε κάτω από το 1,39 δολάρια το ευρώ. Είμαστε έτοιμοι για δράση τον Ιούνιο, λέει τώρα ο Μάριο Ντράγκη. Για τον επόμενο μήνα παρέπεψε η έκτη της αποφάσης για στήριξη των οικονομιών της Ευρωζώνης. Οι αγορές αναμένουν ωστόσο την μείωση των επιτοκίων. Ενώ δίπλα βλέπουμε τα στοιχεία για την απασχόληση, θετικό το ισοζύγιο στις προσλήψεις, οριακή είναι ωστόσο και η πτώση της ανεργίας. Στο 26,5% διαμορφώθηκε η ανεργία τον Φεβρουάριο. Είναι ο πέμπτος συνεχής μήνας που παρατηρείται μείωση του αριθμού των ανέργων. Η Αυγή τώρα. Στο όνομα της ανάπτυξης επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, χωροταξία υπέρ των συμφερόντων είναι ο κεντρικός τίτλος σήμερα της Αυγής. Πλήρη ανατροπή των κανόνων χωροθέτησης και πελαιοδομίας που ισχύουν από το 1983 επιφέρει το νομοσχέδιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Στον βωμό λοιπόν του επιχειρηματικού κέρδους και των μεγάλων συμφερόντων θυσιάζει η κυβέρνηση το περιβάλλον και τη δημόσια περιουσία με νομοσχέδιο του ΙΠΚ που δόθηκε προς διαβούλευση πριν από 10 μέρες. Με το νέο νομοσχέδιο δίνεται η χαριστική βολή στο περιβάλλον, καθώς έχει προηγηθεί η καταστροφή παραμόρφωση του Αιγιαλού και πλέον επιβάλλεται καθεστώς ασυδοσίας ανά την επικράτεια.
Στον ριζοσπάστη περνάμε τώρα. Σημαντική άνοδος της πανσπουδαστικής στη δεύτερη θέση σε ΑΕΗ, βρίσκεται σε δεύτερη θέση σε ΑΕΗ και ΤΕΗ. Αύξηση σε ψήφους, ποσοστά και ανάδειξη σε δεύτερη δύναμη της πανσπουδαστικής σε πανεπιστήμια και ΤΕΗ, πανελλαδικά παρόλο την μείωση της συμμετοχής. Πρώτη δύναμη σε 36 συλλόγους, μείωση σε ψήφους έχουν όλες οι άλλες δυνάμεις, ενώ εξαφανισμένο το γεγονός από τις αστικές εφημερίδες καθώς και τα ηλεκτρονικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Στην αυτεμπορική τώρα βλέπουμε, για την Δυτική Ελλάδα είναι ο τίτλος, υπογράφονται οι πρώτες συμβάσεις παραχώρησης την ερχόμενη εβδομάδα. Έσοδα 18 δις στο δημόσιο από τους υδρογονάνθρακες. Στα 18 δις ευρώ υπολογίζονται οι εισπράξεις του ελληνικού δημοσίου από την πραγματοποίηση ερευνών και την εκμετάλλευση υδρογονανθράκων στις τρεις περιοχές της Δυτικής Ελλάδας στο πλαίσιο του γύρω παραχωρήσεων με τη διαδικασία της ανοιχτής πρόσκλησης που είχε προκηρύξει το ΙΠΕΚΑΝ. Και στην Εσπρέσο τώρα, επικίνδυνο από στατιστική και δομική άποψη, το κτίριο που στεγάζεται το τρίτο γυμνάσιο της Νέας Φιλαδέλφειας. Πέφτει το σχολείο, τα παιδιά μας είναι έρμα ασίδωτων δημοτικών αρχόντων. Ο Δήμος είχε στα χέρια του από τον Νοέμβριο του 2013 την έκθεση ΣΟΚ. Την κράτησε ένα μήνα στο σιρτάρι του αρμόδιος αντιδήμαρχος, αλλά το αίτημα για επίγουσες επισκευές απορρίφθηκε. Είδαμε λοιπόν τώρα τα νέα από τις πολιτικές εφημερίδες. Θα περάσουμε να δούμε και μερικές ειδήσεις από το χώρο του αθλητισμού. Ξεκινάμε με την εφημερίδα Sport Day. Διαβάζουμε λοιπόν στη Sport Day σήμερα. Και αν του κάτσει είναι ο κεντρικός τίτλος, το ντόμινο εξελίξεων που θα μπορούσε να φέρει στο λιμάνι του Μπόγιαν Κρίτς. Ο δανεισμός του στον Άγιαξ έληξε και ο σπουδαίος 23χρονος εξτρέμ γυρίζει στη Βαρκελόνη. Ο νέος τεχνικός της Μπάρτσα, Λουίς Ενρίκε, είναι στενός φίλος του Μίτσελ και ο Ολυμπιακός ωστόσο Καραδοκή. Ενώ πάνω βλέπουμε πάνω αριστερά για τον Πουλίδο, που λέει Πουλίδο εδώ και τώρα. Πώς κινούνται οι ερυθρόλευκοι για να τον ανακοινώσουν άμεσα. Το σοβαρό ενδιαφέρον για Ντιόπ, η αναμονή του Φορτούνη, τα δεδομένα για Πελέ και Εντογκά που δηλώνει «Έχω πρόταση από τον Ολυμπιακό». Θα περάσουμε τώρα στην Goal News, όπου γράφει Γρίφος με Τσιμπούρ, ψάχνονται στην Ένωση για να δουν τελικά το τι ισχύει με το συμβόλαιό του, αν και αργά χθες πηγές από τον Ολυμπιακό ανέφεραν ότι ισχύει ό,τι είχε υποθεί από τον Ιανουάριο. Ωστόσο, μπορούμε να δούμε και πόσο Μπάγεβιτς μπορεί να καθορίσει την απόκτηση του Λάζοβιτς και μετά τα play-off είναι οι κινήσεις για Κουρμπέλη. Πάνω δεξιά βλέπουμε, ο Αλγερινός υποστηρίζει ότι μπορεί να σπάσει το συμβόλαιό του και να μείνει ελεύθερος. Άλλα πληροφορίες από την Αγγλία θόλωσαν το τοπίο, καθώς ανέφεραν ότι ο παίκτης είναι δανεικός και δεν ανήκει στην Forest. Περνάμε τώρα στο φως των σπορ, όπου βλέπουμε και Ντιόπ και Ντιούφ, πακέτο από τη Σενεγάλη για τον Ολυμπιακό. Τα βρήκαν οι Ερυθρόλευκοι με τη Λεβάντε για τον Πάπα Ντιόπ και μένει πλέον να συμφωνήσουν και με τον 23χρονο Χαφ. Ο Ντιόπ έχει πει OK για συμβόλαιο 2 χρόνων, υπάρχει όμως ακόμα απόσταση στο οικονομικό. Ενώ δίπλα βλέπουμε στον κόλπο για το σέντερ φόρο Μάμε Ντιούφ του Ανοβέρου, ο 27χρονος επιθετικός μένει ελεύθερος και είναι μαζί με τον Γκαρτσιάνο Πελέ δύο από τα τρία ονόματα της κόκκινης λίστας. Περνάμε τώρα στην πράσινη, όπου βλέπουμε ο Παναθηναϊκός θα στείλει μήνυμα σε εχθρούς και φίλους, κρατώντας το κανόνι, για πάντα στο τριφύλι. Ο Μάρκους Μπέργκ πρέπει και θα είναι ο ηγέτης της ομάδας που θα παίρνει το πρωτάθλημα. Ο Πρασινοφρουρός γράφει χωρίς φόβο αλλά με πάθος για τον μεγάλο Σουηδό που έχει τρελάνει την Ευρώπη, όμως θα μείνει εδώ. Ενώ παρακάτω διαβάζουμε εξόντωση για τις τρεις νέες αγωνιστικές και κλεισμένων των θυρών και 68.000 ευρώ πρόστιμο το νέο φιρμάνι για τα επεισόδια στο μάτς με το ΠΑΟΚ. Απίστευτο πρωταθλητή στα πρόστιμο Παναθηναϊκός με 267.100 ευρώ. Πάνω από 450.000 ευρώ είναι η συνολική ζημιά, ενώ μόλις 77.000 ευρώ είναι ο λογαριασμός για τον Άγιο Όσο Φουφού. Στην ώρα των σπορ τώρα, βλέπουμε όχι απλά δεν υπάρχει η παραμικρή ανησυχία, αλλά στην ΑΕΚ ασχολούνται μόνο με τα πρακτικά ζητήματα της έναρξης των εργασιών. 1000% ψήφιση, άδειες και έργα αμέσως μετά τις ευρωεκλογές. Ζητήματα εντελώς άσχετα με το γήπεδο στη Φιλαδέλφεια προκάλεσαν την καθυστέρηση στην ψήφιση του νόμου που περιλαμβάνει για τη ρύθμιση στην Αγία Σοφιά. Θέμα Υπουργείου ήταν αποκλειστικά η τήρηση του χρονοδιαγράμματος, αλλά στην Ένωση δεν ασχολούνται με καθυστέρηση λίγων εβδομάδων. Το ρεκόρ γίνεται στην προετοιμασία από όλες τις πλευρές, επιτρέπει στην ΑΕΚ να είναι άνετη με κάθε καθυστέρηση που προκαλούν οι γνωστές αγγυλώσεις του κρατικού μηχανισμού.
Περνάμε τώρα στον πρωταθλητή, όπου βλέπουμε μεταγραφή βόμβα ετοιμάζει ο Θρύλος στα όλα τα λεφτά. Πάνω-πάνω βλέπουμε πάνω αριστερά για τη μεγάλη μέρα του Πουλίδο, η τύχη του για την Ελλάδα περνάει από τη Βραζιλία. Ενώ στον Ολαϊτάν βλέπουμε έτοιμος για Αυστρία, κερδίζει την μάχη ο Νιγηριανός. Αυτά και από τον πρωταθλητή. Να δούμε τώρα τι γράφει και ο Γαύρος, όπου λέει ο Ινς για Ίντερ ή Ολυμπιακό. Τι υποστηρίζουν στην Ιταλία για τη μεταγραφή του Άγγλου Άσου και ποιο είναι το κοινό σημείο των δύο ομάδων. Τσβίντανιχ, θέμα βλέπουν οι Γάλλοι με τον Σέντερ Φόρ της Γαλλικής Νης. Όλα έτοιμα για Ντιόπ, τελειώνει από εβδομάδα. Ενώ ο Πουλίδο παίρνει τις ελευθέρες του και τη φανέλα με το νούμερο 11 του Μεξικού για το Μουντιάλ. Παρακάτω βλέπουμε στο Μίτσελ αρέσει ο Ντεμπλάσης, στη λίστα για το Μονακό ο Ισπανός μαζί με Βαλβέρδε. Στη Live Sport τώρα, Κουμάντο κάνει ο ΠΑΟΚ, είναι ο κεντρικός τίτλος. Ανεξάρτητα από τις ποινές, ο Αναστασίου και οι παίκτες του έχουν συνειδητοποιήσει ότι πλέον κρατούν στα χέρια τους την πρώτη θέση στα play-off και τα κλειδιά του Champions League. Το μη χείρον βέλτιστον, δύο αγωνιστικές και κλεισμένων των θυρών και 68.000 ευρώ πρόστιμο, ο Παναθηναϊκός δεν του επιβλήθηκε αφαίρεση βαθμών. Ενώ από την ΠΑΕ η δήλωση είναι υπερβολική η τιμωρία, καμία σχέση όμως με όσα έγιναν πραγματικά. Ενώ κάτω δεξιά βλέπουμε την επόμενη εβδομάδα η απόφαση για τον τελικό του κυπέλου προσδοκά μόνο για χρηματική καμπάνια. Ανάλυση παρακάτω για Champions League και όχι Play-off Europa League, τα σενάρια, η πιθανή αντίπαλη και ο Δόνης. Ενώ ο Βέργης δηλώνει πως οι κλωναρίδες κανόνας του Αναστασίου, ο Γαλούπης από την πλευρά του λέει πως η πρωτιά είναι αυτό που κάνει τη διαφορά, ενώ ο Λιβάνιος λέει να διώξουν τους Ταλιμπάν. Και θα κλείσουμε με τη γάτα, όπου απίστευτα κέρδη από ένα τρελό δελτίο, 352.000, πήρε μόλις με 2,10 ευρώ. Έσπασε όλα τα ρεκόρ ο μεγάλος τυχερός του Πάμε Στοίχημα από την Θεσσαλονίκη την Τετάρτη 7 Μαΐου. Δείτε τα 6 παιχνίδια, στα οποία πόνταρε με σύστημα 5,6, το ένα μάτς είχε απόδοση 100 ευρώ και την εξάδα που πλήρωσε με 681.615 ευρώ. Είδαμε λοιπόν τώρα τα νέα από τον έντυπο τύπο. Να περάσουμε να δούμε και μερικά από τα έως τώρα πρωτοσέλιδα από την ηλεκτρονική μας εφημερίδα zoogla.gr. Ξεκινάμε με το πρώτο πρωτοσέλιδο, στο οποίο βλέπουμε απόβαση κρίσεων ποιοι είναι οι τέσσερις μεγαλοεπενδυτές που βλέπουν ευκαιρίες στην ελληνική αγορά. Αναλυτικά μπορείτε να βρείτε όλα τα στοιχεία αν κοιτάξετε στο πρωτοσέλιδο του zoogla.gr. Στο επόμενο πρωτοσέλιδο βλέπουμε πως αλλάζει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Τροποποίηση στην έκδοση διπλωμάτων, μίεση προστήμων για τις παραβάσεις. Βλέπουμε και εδώ, ενώ στο επόμενο βλέπουμε για τα καραβάνια της Φρίκης, τα οποία μεταφέρουν ανηλίκους σε λεωφορεία στη Θεσσαλονίκη και τους σωθούν στην Πορνεία. Εξαφανίζονται 250.000 παιδιά κάθε χρόνο, χρησιμοποιώντας τους ανήλικους ως βαποράκια ναρκωτικών. Είδαμε λοιπόν και μερικά από τα πρωτοσέλιδα από το zoogla.gr. Θα περάσουμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.
Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άπο υπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα, μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλή γραμμή εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. Findforme.gr, η νέα, πολυκάναλη πλατφόρμα του ζούγκλα.gr. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό μας διάλειμμα και τώρα θα πάμε στη Βουλή, όπου εκεί σφοδρή επίθεση στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης εξαπέλυσε χθες ο Πρωθυπουργός, μιλώντας το μεσημέρι της Πέμπτης στην κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Στόχος του Αντώνη Σαμαρά ήταν να συσπυρώσει τους ψηφοφόρους της λαϊκής δεξιάς εν ώψη των εκλογών. Να δούμε ένα απόσπασμα από την χθεσινή ομιλία του Πρωθυπουργού. Αυτές τις αδικίες αρχίζουμε να τις αποκαθιστούμε και θα τις αποκαταστήσουμε όλες. Ναι, το 2012 βρήκαμε την Ελλάδα σε απελπιστική κατάσταση και είχαμε να διαλέξουμε. Να την αφήσουμε να κατρακυλεί στην καταστροφή ή να διαλέξουμε την ανηφόρα της δοκιμασίας. Διαλέξαμε την ανηφόρα. Προσπαθήσαμε να βγάλουμε τη χώρα από τη δοκιμασία όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και μέσα σε 2 χρόνια η Ελλάδα γύρισε σελίδα. Και οι νοσταλγοί του χθες υπόσχονται σήμερα τι ακριβώς. Να καταργήσουν πια τα μνημόνια που ήδη αφήνουμε πίσω. Γιατί αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημά τους. Ότι τελειώνουν τα μνημόνια, ότι τα αφήνουμε πίσω. Και αυτοί τι θα κάνουν τώρα, χωρίς μνημόνια να ασχίζουν, να καταγγέλουν, τι θα υπόσχονται, τι θα προτείνουν, τι θα γίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ χωρίς βαρβάρους πλέον. Αναδείχθηκαν μέσα στην κρίση και το καταλαβαίνουν πια. Θα εξαφανιστούν όταν περάσει η κρίση. Αναδείχθηκαν καταγγέλλοντας τα μνημόνια και θα εξαφανιστούν όταν δεν θα υπάρχουν πια μνημόνια. Από αυτά τρέφονται. Από την κρίση τρέφονται. Και εχθρό τους έχουν την ανάπτυξη. Γι' αυτό και προσπαθούν να επαναφέρουν τη χώρα στην κρίση. Νοσταλγούν το χθες γιατί εκπροσωπούν το χθες. Εκπροσωπούν όλες εκείνες τις παθογένειες που τώρα ξεπερνάμε. Νοσταλγούν την εποχή που οι κουκουλοφόροι έκαιγαν τις πόλεις μας, όταν αλώνιζαν οι ασίδωτες συντεχνίες, όταν οι ακραίες ομάδες παρέλυαν την οικονομική μας ζωή, όταν τα οργανωμένα συμφέροντα έκαναν ό,τι ήθελαν, όταν το κράτος βούλιαζε στα ελλείμματα, όταν τα πανεπιστήμια μας είχαν παραδοθεί σε παράνομους και είχαν γίνει αιστείες ανομίας, όταν οι λαθρομετανάστες έμπαιναν στη χώρα ανεμπόδιστοι και προσκαλούσαν κι άλλους να έρθουν. Αυτά νοσταλγούν. Αυτά βλέπουν ότι εμείς τα ξεπερνάμε οριστικά. Και αυτά θέλουν να επαναφέρουν. Εκεί θέλουν να ξαναγυρίσουν τη χώρα. Γυρίζουμε σελίδα τη χώρα. Και αυτοί θέλουν η Ελλάδα να μείνει κολλημένη στο χθες. Θέλουν να ξαναγυρίσουμε στο χάος. Εμείς κάνουμε την Ελλάδα μια χώρα φυσιολογική. Αποκαταστήσαμε τη θέση της στην Ευρώπη. Απομακρύναμε την αβεβαιότητα από το ευρώ. Εξουδετερώσαμε τα ελλείμματα. Αποκαταστήσαμε την αξιοπιστία της διεθνώς και τη σταθερότητά της εσωτερικά και την οδηγούμε την Ελλάδα μας στο αύριο. Εμείς εγγυόμαστε τη σταθερότητα που οδηγεί μπροστά, εκείνοι επιμένουν στη στασιμότητα που οδηγεί πίσω στο χθες.
δεν έχουν αύριο και το ξέρουν. Γι' αυτό και δεν θέλουν και την Ελλάδα να έχει αύριο. Διώχνουν τις επενδύσεις. Αλλά πια δεν τους περνάει. Επενδύσεις έρχονται συνεχώς. Καλούν τον κόσμο να ξεσηκωθεί. Αλλά κανείς πια δεν τους ακούει. Θυμηθείτε πόσες φορές κάλεσαν τον κόσμο να ανατρέψει την κυβέρνηση. Και κάθε φορά μαζευόντουσαν όλο και πιο λίγοι. Γι' αυτό και η χώρα βρίσκεται σήμερα στην πιο κρίσιμη στιγμή της. Γιατί άνοιξε ο δρόμος για το αύριο. Και όσοι δεν το θέλουν, όσοι προσπαθούν να το εμποδίσουν, δίνουν την τελευταία τους μάχη για να το ματαιώσουν. Δίνουν τον υπερπάντων αγώνα για να μας ξαναγυρίσουν στην κρίση που ξεπερνάμε, στο χάος από το οποίο ξεφύγαμε, στα μνημόνια που αφήνουμε πίσω μας οριστικά. Τι σημαίνει χώρα δίχως ελλείμματα? Σημαίνει πρώτα απ' όλα ότι ως λαός, ως χώρα, ανακτούμε την αξιοπρέπειά μας. Αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ δεν το θέλει αυτό. Και γι' αυτό υπόσχεται λεφτά που δεν υπάρχουν. Χωρίς να μας λέει πού θα τα βρει, ποιοι θα τον δανείσουν. Μόνο που δεν υπάρχει κανένας να το δανείσει. Τι σημαίνει χώρα με ανταγωνιστικότητα? Σημαίνει ότι η Ελλάδα ανακτά την ελευθερία της την ίδια, γιατί δεν υπάρχει ελευθερία όταν μια χώρα δεν παράγει τίποτα και εισάγει τα πάντα. Αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό θέλει. Γι' αυτό και θέλει να διώχνει τις επενδύσεις. Τι σημαίνει χώρα με αξιοπρέπεια? Σημαίνει ότι η Ελλάδα πάβει να εξαρτάται από τους δανειστές της. Κάνει το χρέος της βιώσιμο. Ανακτά την εμπιστοσύνη των διεθνών αγορών. Όπως κάθε φυσιολογική χώρα. Αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ δεν το θέλει αυτό. Γι' αυτό και ονειρεύεται νέα μνημόνια. Όμως δεν θα υπάρξουν νέα μνημόνια. Όπως δεν θα υπάρξουν και νέα μέτρα λιτότητα. Τη συνέντευξη του υποψήφιου ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, Δημήτρη Χριστόπουλου, θα δούμε τώρα, ο οποίος μιλά για την Ευρώπη, την Ελλάδα και την αριστερά. Για τα δικαιώματα, για το τι πρέπει να γίνει με το μεταναστευτικό, για το πώς θα αντιμετωπιστεί η άνοδος της ακροδεξιάς σε Ελλάδα και Ευρώπη. Να δούμε όμως τι ακριβώς είπε στην διαδικτυακή τηλεόραση του ΑΠΕΜΠΕ. Καθηγητή στο Πάντιο, αντιπρόεδρος της Διεθνούς Ομοσπονδίας Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και πλέον υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί με το ΣΥΡΙΖΑ, γιατί τώρα? Διότι τα τέσσερα τελευταία χρόνια έχουν σηματοδοτήσει τεράστιες αλλαγές στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια ο καθένας από τη μικρή του οπτική να θέτει τα θέματα του. Νομίζω ότι πλέον είναι μια στιγμή όπου ένα αίσθημα ευθύνης, ένα αίσθημα καθήκοντος απέναντι στην κοινότητα μας καλεί σε μια στράτευση. Εγώ έχω μια συγκεκριμένη αποσκευή στον χώρο των δικαιωμάτων, στον χώρο του αγώνα εναντίον του ρατσισμού, του εθνικισμού, της ακροδεξιάς. Αυτή η αποσκευή φαίνεται ότι εκτιμήθηκε από το ΣΥΡΙΖΑ και μου έγινε η συγκεκριμένη πρόταση στην οποία ανταποκρίθηκα. Γιατί με το ΣΥΡΙΖΑ? Διότι μόνο έτσι νιώθω ότι μπορούμε να δώσουμε ένα μήνυμα στην Ευρώπη. Αν το μήνυμα δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ, είναι σαν να τους πούμε ότι κι άλλο θέλουμε, αντέχουμε, βαράτε. Πρόσφατα έχετε γράψει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση από το περίφημο δημοκρατικό έλλειμμα κάνει ένα μεγάλο άλμα στο δημοκρατικό κενό. Τι εννοείτε? Όταν συζητούσαμε την τελευταία 20 ετία και βάλε για δημοκρατικό έλλειμμα στην Ευρώπη, είχαμε στο μυαλό μας τις θεσμικά αδύναμες αρμοδιότητες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, του μόνο αντιπροσωπευτικού θεσμού μεταξύ των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή της Κομισιόν και του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Πλέον νομίζω ότι αυτό είναι ξεπερασμένο. Πλέον, τουλάχιστον στα κράτη του Ευρωπαϊκού Νότου και κυρίως στο δικό μας, όπου υπάρχει μια τρόικα που κατ' ουσίαν έχει υποκαταστήσει τη διοίκηση, για να το πω έτσι πιο μαλακά, η διοίκηση λειτουργεί επικουρικά ως προς την τρόικα, σε ό,τι αφορά την εκτελεστική εξουσία, δεν νομίζω ότι μπορούμε να μιλάμε για δημοκρατικό έλλειμμα. Μιλάμε για δημοκρατικό κενό, διότι το μείζον θέμα που έχει η τρόικα δεν είναι τόσο ότι παίρνει την κοινωνική οδύνη, όσο το γεγονός ότι δεν έχει την παραμικρή δημοκρατική νομιμοποίηση να το κάνει. Από πουθενά μέσα στα καταστατικά κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν προκύπτει η ύπαρξη αυτού του μορφώματος. Η ύπαρξη αυτού του μορφώματος είναι το προϊόν μιας απόφασης, η οποία λήφθη κάποια στιγμή το Μάρτιο του 2010 σε ένα Συμβούλιο Υπουργών Οικονομικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από μια τέτοια απόφαση λοιπόν, το να φτάσουμε σε ένα σημείο να κυβερνάται ένας τόπος, θεωρώ ότι μιλάμε για ένα μείζον δημοκρατικό κενό. Έχουμε κάνει ένα άλμα στο κενό. Και για την έννοια αυτή λοιπόν, για τον λόγο αυτό, δεν συζητάω πλέον για έλλειμμα. Συζητάμε για κενό. Δεν έχουμε δημοκρατία στην Ευρώπη. Δεν ξέρω τι πολίτευμα έχουμε. Πάντως αυτό δεν είναι δημοκρατία. Και πώς θα αλλάξει αυτή η πορεία της Ευρώπης? Με νέους συσχετισμούς. Δεν βλέπω πώς αλλιώς μπορεί να γίνει. Με νέους συσχετισμούς, οι οποίοι στο όνομα της ισότητας, της ελευθερίας, της αλληλεγγύης, έτσι,
της κοινωνικής δικαιοσύνης θα παλέψουν για αυτά που εγώ τουλάχιστον θεωρώ αυτονόητα. Αλλιώς δεν μπορεί να γίνει δουλειά. Όπως σας είπα πριν, θα φτάσουμε σε ένα σημείο που συνεχίζοντας έτσι θα πηγαίνουμε προς την καταστροφή μας και θα θεωρούμε ότι η καταστροφή μας είναι ο μονόδρομος, ο μόνος που μας αξίζει. Εγώ ενώπιον αυτού του ενδεχόμενου λέω ότι αξίζει τον κόπο να στρίψουμε. Θα στρίψουμε, μας λένε. Θα τρακάρετε αν στρίψετε. Μην το κάνετε. Και απαντώ. Με επίγνωση, με συνέστηση, με αποφασιστικότητα και ευθύνη οφείλουμε να στρίψουμε. Αλλιώς θα το φάμε το κεφάλι μας. Και εμείς και η Ευρώπη δηλαδή. Μεταναστευτικό. Μόλις χθες είχαμε άλλη μια τραγωδία στο Αιγαίο με 22 χαμένες ψυχές. Πού θα πάει αυτό και τι πρέπει να γίνει για να αντιμετωπιστεί το ζήτημα. Αυτό όσο οι συσχετισμοί δύναμης και η κυρίαρχη αντίληψη για την αντιμετώπιση του μεταναστευτικού μένει ίδια στην Ευρώπη, δηλαδή η ανάσχεση των μεταναστευτικών, η αίσθησή μου είναι ότι δεν θα πρόκειται να αλλάξει καθόλου. Θα μείνουμε σε αυτή τη γραμμή, θα έρχονται οι άνθρωποι, κάποιοι θα περνάνε, κάποιοι θα πνίγονται, κάποιοι θα κρατούνται, κάποιοι δεν θα κρατούνται, κάποιοι θα καταφέρουν να περνάνε στα υπόλοιπα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι περισσότεροι θα λιμνάζουν στην Ελλάδα. Εδώ χρειάζεται μια νέα, σοβαρή, υπεύθυνη και δίκαια βιώσιμη στρατηγική διαχείριση του μεταναστευτικού. Αυτό περιλαμβάνει καταρχήν καταγραφή του μεταναστευτικού πληθυσμού και από εκεί ύστερα διαπραγματεύσει με την Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να μοιραστούμε αυτό το βάρος, το οποίο δεν μας αρμόζει. Ακούγεται συχνά πως η λύση είναι η κατάργηση του Δουβλίνο 2 ή Δουβλίνο 3 πλέον. Συμφωνείτε με αυτό? Καταργήθηκε το Δουβλίνο 2, έχει αντικατασταθεί από το Δουβλίνο 3. Η λύση είναι να βρεθεί μια ρύθμιση η οποία θα δίνει τη δυνατότητα στα κράτη που δέχονται το μεγαλύτερο βάρος των μεταναστευτικών ροών, τα κράτη του Ευρωπαϊκού Νότου όπως το δικό μας, να μπορούν να μετακυλήσουν ένα τμήμα αυτού του βάρους και στα υπόλοιπα κράτη. Αυτό το απαγορεύει η συνθήκη Σέγγεν. Το θέμα μας είναι η συνθήκη Σέγγεν. Ενάντια αυτής της συνθήκης καλούμαστε να διαπραγματευτούμε, προκειμένου ο κόσμος που έρχεται εδώ πέρα να μην μένει μόνο εδώ. Το Δουβλίνο 2 είναι πλέον παρελθόν. Αυτές τις μέρες έχετε συναντήσεις με κόσμο σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Τι νιώθετε μιλώντας με τον κόσμο που συναντάτε? Κοιτάξτε, ο κόσμος βρίσκεται σε μια κατάσταση όπου ψάχνει να βρει διέξοδο στην οδύνη του. Ψάχνει να βρει διέξοδο σε αυτόν τον όλεθρο τον οποίο έχει βιώσει την τελευταία τετραετία. Αυτή η διέξοδος ακόμα δεν έχει σχηματοποιηθεί στο βαθμό που θα το επιθυμούσαμε στο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η μόνη δύναμη που παλεύει να δώσει μια δημιουργική διέξοδο σε αυτή την αγανάκτηση. Διότι ξέρετε ποια είναι η άλλη διέξοδος της αγανάκτησης, τη βλέπουμε. Λοιπόν, υπό την έννοια αυτή λοιπόν, ο κόσμος και στην Αθήνα αλλά και στην επαρχία όπου γυρνάμε συστηματικά υπό την ιδιότητα του υποψηφίου, βιώνει αυτό το αδιέξοδο και προσπαθεί να του δώσει μια νέα ροή. Αυτό παλεύουμε, αυτό είναι το στίχημα που έχει θέσει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτές τις εκλογές. Αυτό το αδιέξοδο να το μετατρέψει σε μια πορεία δημιουργικής αμφισβήτησης και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Ώστε να πάρουμε και ένα μήνυμα εδώ, ότι επιτέλους δεν πάει άλλο, αλλά και το μήνυμα αυτό να πάει στην Ευρώπη. Διότι όπως σας είπα στην αρχή, αν δεν το δώσουμε αυτό το μήνυμα, τότε οι ευρωπαϊκές ελίτ, το Διευθυντήριο των Βρυξελών και η Γερμανική Καγκελαρία θα είναι σαν να τις λέμε συνέχισε, δεν μας φτάνει αυτά που μας έχεις κάνει. Μνημόνιο. Και αν τελειώσει, όπως λέει η κυβέρνηση, μετά τι άλλο? Το μνημόνιο, αν τελειώσει, θα δώσει τη θέση του σε μια de facto κατάσταση που θα είναι μνημόνιο χωρίς σύμβαση. Θα περάσουμε σε μια μνημονιακή εποχή, στην οποία απλώς δεν θα υπάρχει η σύμβαση του μνημονίου. Έτσι εγώ νιώθω το κυβερνητικό success story. Και αυτό το μεταφράζω εγώ, όπως το έχω γράψει και το λέω διαρκώς, ως μια νέα φάση, όπου η κρίση πλέον έχει πάψει να είναι κάτι παροδικό, κάτι ακανόνιστο, μια παρεκτροπή, αλλά πλέον έχει επικάτσει ως ένα νέο καθεστώς στις ζωές μας, θα τις διαφεντεύει αν δεν το αλλάξουμε. Υπό την έννοια αυτή, εγώ βλέπω την αριστερά ως μια δύναμη κατεξοχήν αντικαταστατική, όχι μια δύναμη παλινόρθωσης και επιστροφής του 2004 και στους Ολυμπιακούς, αλλά μια δύναμη που ψάχνει να βρει διεξόδους αμφισβήτησης και ανατροπής αυτού του νέου καθεστώτος. Τα τελευταία χρόνια η ακροδεξιά επανακάμπτει στην Ευρώπη. Η Λεπέν στη Γαλλία μάλιστα λέει ότι θα φτιάξει και πολιτική ομάδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Η ακροδεξιά επανακάμπτει στην Ευρώπη στους καιρούς της κρίσης. Κουρνιάζει στην ευμάρεια και στην κρίση αφυπνίζεται. Αυτό συμβαίνει σήμερα. Ασόψονται λοιπόν αυτοί, οι οποίοι με τις πολιτικές διαχείρισης της κρίσης από το 2009-10 έως σήμερα έχουν φτιάξει το καλύτερο λίπασμα για τον ακροδεξιό εθνικισμό. Ο νεοφιλελευθερισμός είναι το χαλί του ευρωπαϊκού εθνικισμού. Αν αλλάξει ο ένας, θα αλλάξει και ο άλλος. Αν μείνουμε με την νεοφιλελεύθερη συνταγή, τότε να είστε σίγουροι ότι οδεύουμε προς την καταστροφή της Ευρώπης. Η ελληνική ακροδεξιά σε αυτήν την φάση εκφράζει το ακραίο ευρωπαϊκό σύμπτωμα. Ακριβώς επειδή η Ελλάδα εκφράζει ακραία την ευρωπαϊκή κρίση. Άρα λοιπόν ούτε εδώ πρέπει να είμαστε έκπληκτοι και να κλαίμε με κροκοδίλια δάκρυα για την ενίσχυση του νεοναζιστικού μορφώματος Χρυσής Αυγής. Ξαναλέω, όσο πηγαίνουμε έτσι στο πολιτικό πεδίο, τόσο δημιουργούμε έφορο έδαφος για την ανάπτυξη αυτών των ιδεολογιών και των πολιτικών σχηματισμών. Σας ξάφνιασαν οι αντιδράσεις σχετικά με όσα είπατε στη συνέντευξή σας για τη Θράκη? Με ξάφνιασαν, αλλά λέω ότι όφυλα να μην με είχαν ξαφνιάσει. Όφυλα και εγώ να είμαι πιο προσεκτικός στην αρχική διατύπωση. Σε ό,τι αφορά την ουσία των λεγόμενων μου, αυτά πιστεύω, αυτά λέω, δεν τα μεταφιέζω.
Από εκεί ύστερα αντιλαμβάνομαι ότι στην κρίσιμη στιγμή όφιλα και εγώ να ήμουν πιο προσεκτικός για να αποφύγουμε καλώς ή κακώς νοούμενες και κακοπροαίρετες παρεξηγήσεις. Το κακό στην ιστορία είναι ότι πέρα το προσωπικό κόστος που αυτό έχει, γιατί δεν είναι ευχάριστο φυσικά όπως αντιλαμβάνεστε, το κακό είναι ότι βρήκε μια αφορμή η Νέα Δημοκρατία να ξεκινήσει ή να συνεχίσει έναν αγώνα ο οποίος μου θύμισε τις πιο μαύρες στιγμές της ελληνικής μεταφυλικής ιστορίας, ο οποίος χώριζε τους Έλληνες εθνικός και αντεθνικός δρόντες. Και υπό την έννοια αυτή λοιπόν θεωρώ ότι το χειρότερο για τη δημοκρατία, για το πολίτευμα, για τα δικαιώματα είναι εκεί. Πρόσφατα, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας Δημοσιογράφων δήλωσε ότι η ελευθερία του τύπου στην Ευρώπη απειλείται. Συμφωνείτε με αυτή τη θέση? Κοιτάξτε, σε μια εποχή απόλυτης απορρίθμισης και διάλυσης των εργασιακών σχέσεων, συλλογικών διαπραγματεύσεων και πάει λέγοντας, είναι αυτονόητο ότι ένας δημοσιογράφος, όπως εσείς, μετράει περισσότερο τα λόγια του, κινδυνεύοντας να βρεθεί άμεσα έξω από οποιαδήποτε σχέση με την δημοσιογραφική απασχόληση και λειτουργήμα. Υπό την έννοια αυτή, λοιπόν, φυσικά και απειλείται σε μια συνθήκη νεοφιλελεύθερης αναδιάρθρωσης η ελευθερία του τύπου. Για τον λόγο αυτό, είναι αυτό που λέμε και εμείς στον χώρο των δικαιωμάτων από τον οποίο προέρχομαι, ότι κανένα δικαίωμα δεν μένει άθικτο. Η αποδιάρθρωση και η διάλυση των κοινωνικών δικαιωμάτων επιφέρει ως ντόμινο και αποδιάρθρωση και διάλυση των ατομικών δικαιωμάτων. Αυτό βλέπουμε και με τον τύπο σήμερα. Τη λειτουργία της ενημέρωσης στην Ελλάδα πώς τη βρίσκατε? Εγώ σήμερα το πρωί είδα σε ένα βίντεο τον Υπουργό Υγείας να μπουκάρει μέσα σε μια εκπομπή στην ΕΡΙΤ, να παίρνει το μικρόφωνο μόνος του και να αρχίζει να λέει τα συνήθη του. Έχω την αίσθηση ότι αυτοί οι άνθρωποι θεωρούν ότι η τηλεόραση είναι δικιά τους. Ως εμπράγματα αγαθό δηλαδή, όπως είναι τα ιδιωτικά τους κανάλια. Κοιτάξτε να δείτε, η ιστορία της ΕΡΤ ήταν μεγάλο τραύμα. Και από αυτό το τραύμα δεν πρόκειται να ξενέλθουμε εύκολα. Υπό την έννοια αυτή λοιπόν η λειτουργία της ενημέρωσης, αν το εντάξουμε και μέσα στο πλαίσιο της ευρύτερης απορρίθμισης των εργασιακών σχέσεων, δεν είναι στα καλύτερά της. Σας ανησυχούν οι πρόσφατες εξελίξεις στην Ουκρανία? Κοιτάξτε, δεν νομίζω να υπάρχει νοήμων άνθρωπος σε αυτόν τον πλανήτη να μην τον ανησυχεί ο πόλεμος. Όχι απλώς με ανησυχούν, αλλά σας ομολογώ ότι νιώθω μια μηχανία σαν Ευρωπαίος να διαχειριστώ αυτή την κατάσταση και βλέπω ότι και οι ευρωπαϊκές πολιτικές είναι σε χειρότερα μηχανία, καθώς όχι απλώς δεν κάνουν τίποτα να αποτρέψουν την επικείμενη σύραξη ή την ήδη υπάρχουσα σύραξη, αλλά κάναν ό,τι μπορούσαν προκειμένου να τις ανοίξουν το δρόμο. Άρα ανησυχώ διπλά, όχι μόνο για την Ουκρανία και τη Ρωσία, αλλά ανησυχώ διπλά και για τις επιπτώσεις που θα έχει αυτή η σύραξη στο ευρύτερο ευρωπαϊκό επικό δόμημα. Θα ήθελα να κλείσουμε με μία ίσως και λίγο πιο προσωπική ερώτηση. Πώς νιώθετε ενταγμένος στο ίδιο ευρωψηφοδέλτιο με ανθρώπους όπως ο Μανώλης Γλέζος και η Κωνσταντίνα Κούνεβα? Όταν δίνεις μια μάχη μαζί με σύμβολα, νιώθεις τιμή. Την Ατζέλα Γερέκου θα δούμε τώρα, η οποία είναι επικεφαλής του ανεξάρτητου συνδυασμού Μεγάλο Ιόνιο που διεκδικεί την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Πρωταρχικό μέλημα είναι η κοινωνική συνοχή της περιφέρειας. Έχουμε όραμα με ισομερή κατανομή υποδομών και πρόγραμμα υποστήριξης των μικρών νησιών, δήλωσε μεταξύ άλλων στην συνέντευξή της, την οποία θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Διεκδικείτε μάλλον την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και ότι είσαστε στη Βουλή, επιλέγετε την αυτοδιοίκηση. Γιατί λοιπόν οι Ερτανήσοι πρέπει να σας ψηφίσουν? Ήταν μια δύσκολη απόφαση. Ξέρω ότι είναι πολύ μεγάλη ευθύνη που αναλαμβάνουμε, αλλά πιστεύω ότι πλέον το πεδίο της ουσιαστικής μάχης και των αγώνων για την ανάπτυξη του τόπου μας είναι εδώ, είναι στην περιφέρεια, είναι στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η εμπειρία της βουλευτικής μου ιδιότητας, που ακόμη φυσικά έχω, μου δίνει το δικαίωμα να πω ότι πια ένας βουλευτής που θέλει να προσφέρει στη χώρα του έχει πολύ περιορισμένες δυνατότητες εξαιτίας της κρίσης που βρίσκεται η χώρα μας και του πολιτικού μας συστήματος. Άρα λοιπόν, από εδώ, μαζί με τους συμπατριώτες μου, θέλω να παλέψουμε για όλα αυτά που μπορούμε να κάνουμε για τα Ιόνια νησιά, για την Κέρκυρα και τα υπόλοιπα νησιά. Μεγάλο Ιόνιο είναι το όνομα του συνδυασμού. Όμως αυτό το Μεγάλο Ιόνιο που επιδιώκετε εσείς, η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων, έχει ένα πάγιο ζητούμενο. Το ζητούμενο της συνοχής. Οι Ερτανήσοι, τουλάχιστον τις τελευταίες δεκαετίες, διεκδικούν τη συνοχή της περιφέρειάς τους. Ήδη υπάρχει αποψήλωση των δημοσίων υπηρεσιών στα νησιά. Δεν υπάρχει επικοινωνία ακτοπλοϊκή, κυρία Γερέκου, στα νησιά. Ποια είναι λοιπόν η δική σας πρόταση πάνω σε αυτά τα θέματα? Πολλές αδυναμίες, πολλές δυσκολίες και εξαιτίας της αρχιπελαγικής της δομής
Υπάρχει μια απομόνωση ανάμεσά μας με τα νησιά και πολλών άλλων παραγόντων, της πληθυσμιακής πυκνότητας σε μικρές περιοχές και πολλά άλλα, αλλά όμως και μοναδικότητες και τεράστιες δυνατότητες ανάπτυξης. Είμαστε λοιπόν μια ομάδα, θα την πω έτσι κάπως, πρωτοβουλίας, αυτοδιοικητική, και αυτό το υπογραμμίζω. Δεν έχουμε καπελώματα, δεν έχουμε χρήματα που μας υποχρώνουν να παίρνουμε αποφάσεις από κομματικές ηγεσίες. Εγώ είμαι αυτό που βεβαίως είμαι και είμαι πολύ περήφανη για την ιδιότητά μου. Όπως και ο καθένας από την ομάδα έρχεται από διαφορετικές αφετηρίες, αλλά έχουμε όλοι ένα κοινό στόχο. Ο κοινός στόχος είναι, ξεκινάει από το πάθος που έχουμε για τον τόπο μας και τη διάθεσή μας για να δουλέψουμε για την περιφέρεια αυτή, που έχει ναι μεν αδυναμίες όπως είπατε, αλλά έχει και τεράστιες δυνατότητες. Έχουμε μία σειρά από χρηματοδοτικά εργαλεία πέρα του ΕΣΠΑ και του ΣΑΣ που ονομάζεται καινούριο χρηματοδοτικό εργαλείο, που είναι ναι μεν μειωμένο, αλλά με τη σωστή αξιολόγηση μπορεί να κάνει πολλά πράγματα για την περιφέρειά μας. Αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει μία βεντάλια χρηματοδοτικών πόρων και εργαλείων που έχουν αξιοποιηθεί ελάχιστα έως και καθόλου. Μιλάω για τα μεσογειακά προγράμματα, μιλάω για την έξυπνη εξειδίκευση, μιλάω για τα προγράμματα των χωρών που είναι προς ένταξη, που μπορούμε να συνεργαστούμε. Μιλάω για ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα Αντρατικής Ιωνίου και για πάρα πολλά άλλα θέματα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, αν και εφόσον οι συμπατριώτες μας επιλέξουν για αυτή τη θέση, ένα από τα πρώτα πράγματα που θα κάνουμε είναι στην καρδιά που παίρνονται αποφάσεις για τις περιφέρειές μας και για την περιφέρειά μας, στις Βρυξέλλες, να έχουμε ένα γραφείο με ένα μικρό κόστος που όμως ανταποδώσει πάρα πολύ περισσότερα πράγματα, με άμεση πληροφόρηση και άμεση διεκδίκηση στα κέντρα που λαμβάνονται αποφάσεις για την περιφέρειά μας, πέρα από τα υπουργεία που θα διεκδικήσουμε αυτά που πρέπει. Η περιφέρεια, πέρα από τα μεγάλα νησιά, έχει και τα μικρά νησιά. Τα μικρά νησιά που αντιμετωπίζουν πάρα πολλά προβλήματα και οι κάτοικοι τους πραγματικά έχουν αποφασίσει να μείνουν στον τόπο τους. Προβλήματα όπως είναι στις υποδομές υγείας, στα σχολεία, υπάρχει έλλειψη δασκάλων και άλλου διδακτικού προσωπικού. Τι απαντάτε σε αυτούς, τι κάνετε για αυτούς? Ο μεγαλύτερος εχθρός νομίζω της δικής μας περιφέρειας, πέρα από την κατασυρωή αμέλεια της κεντρικής πολιτείας σε πολλά θέματα να ενισχύσει την περιφέρειά μας, εν αντιθέσει με άλλα συμπλέγματα του Αιγαίου άλλων νησιών, είναι αυτή η έλλειψη συνοχής που δεν υπάρχει στο δικό μας νησιωτικό σύμπλεγμα, στην Ιόνια περιφέρεια. Εξαιτίας και των γεωμορφολογικών, εν πάση περιπτώσει, γεωπολιτικών θέσεών μας και εξαιτίας αυτής της δομής που έχει η περιφέρεια. Πιστεύω λοιπόν ότι επειδή δεν διεκδικήσαμε μέχρι σήμερα μαζί, όλοι εννοώ οι Επτανήσιοι, θέματα πάρα πολύ βασικά σε σχέση με τις υποδομές μας, όπως είναι και η έλλειψη συγκοινωνίας που εντοπίσατε προηγουμένως, η δημόσια υγεία, η ανάπτυξη, η κοινή ανάπτυξη των νησιών μας, οι εμπορικές συναλλαγές μεταξύ μας, των τοπικών μας προϊόντων, του πρωτογενού μας τομέα που δεν έχει αναπτυχθεί σχεδόν καθόλου πέρα της Ζακύνθου που υπάρχει με ανάπτυξη, και βεβαίως ενός τουρισμού που ενώ είναι ο καταρχήν άξονας της οικονομίας μας, φθήνει συνεχώς, όχι σε αριθμούς, αλλά σε ποιότητα. Εμείς λοιπόν στοχεύουμε σε αυτή την συνοχή και μέσα από τον πολιτισμό, αλλά και από το τουριστικό μας προϊόν. Θεωρώ λοιπόν ότι όλες αυτές οι ελλείψεις υπάρχουν κυρίως εξαιτίας αυτής της έλλειψης συνοχής. Άρα, πρωταρχικό μέλημα της περιφέρειας είναι να αναπτύξει ξανά την κοινωνική συνοχή μεταξύ μας. Εμείς έχουμε επιλέξει κάποιους τρόπους, το πρόγραμμά μας σε λίγες αύριο μεθαύριο θα μπορεί να έχετε σε επικοινωνία με όλο τον κόσμο για να δει τους βασικούς άξονές μας. Έχουμε ένα νέο όραμα για την περιφέρεια. Έχουμε μια ισομερή κατανομή και αναλογική πόρων και υποδομών, γιατί δεν είναι μόνο η Κέρκυρα περιφέρεια. Η Κέρκυρα βεβαίως είναι ένα πολύ μεγάλο νησί με το δικό της πολιτιστικό φορτίο, που και αυτό είναι ξεχασμένο σε σχέση με αυτά που πρέπει να γίνουν την Κέρκυρα, αλλά μην ξεχνάμε ότι έχουμε βεβαίως τα άλλα νησιά μας, και χαίρομαι που είπατε για τα πολύ μικρά νησιά, που θέλουμε και προτείνουμε μια ειδική πολιτική κινητροποίησης για να παραμείνουν οι νέοι άνθρωποι στα πολύ μικρά νησιά μας, που ξεκινάει από τη συγκοινωνία βεβαίως, αλλά και ξεκινάει και από ένα πρόγραμμα στήριξης νέων επιχειρηματιών στα πολύ μικρά νησιά μας. Ακόμη και με διεκδίκηση φορολογικών απαλλαγών που δικαιούμεθα και που δεν έχουμε διεκδικήσει όπως θα έπρεπε. Πέρα από τα μεταφορικά ισοδύναμα και ένα άλλο πλαίσιο που θα μπορούμε να αναπτύξουμε, δεν είναι η ώρα τώρα, όταν με το καλό, και να διεκδικήσουμε όταν με το καλό ο κόσμος επιλέξει να είμαστε στη θέση τόσο αυτή υπεύθυνη, αλλά και τόσο δυναμική σε σχέση με το τι μπορεί να κάνει η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων για τα νησιά της όλα. Όμως, κυρία Γερέκου, οι πόροι, οι θεσμοθετημένοι πόροι για τις περιφέρειες έχουν μειωθεί. Εσείς πώς θα το αντιμετωπίσετε αυτό?
Με σωστότερη αξιολόγηση προτεραιοτήτων, βεβαίως, αλλά αξιοποιώντας αυτό που σας είπα προηγουμένως. Έχουμε κάνει ήδη μία έρευνα, έχουμε μία ομάδα εθελοντών, εξειδικευμένων ανθρώπων που έχουν τεράστια εμπειρία σε ευρωπαϊκά προγράμματα, είτε έχουν δουλέψει εκεί, είτε αυτή τη στιγμή είναι στη χώρα μας, είναι κοντά μας. Έχουμε κάνει λοιπόν ήδη μία έρευνα και ξέρουμε ότι τα εργαλεία των πόρων, των χρηματοδοτικών πόρων, είναι πάρα πολλά. Δεν είναι ένα ή δύο ή τρία που συνεχώς αναφέρουμε. Άρα λοιπόν μέσα θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε, αν θέλετε, και το κενό αυτό της μειωμένης, αν και θα διεκδικήσουμε ότι μπορούμε περισσότερο για να στηρίξουμε και νησιωτικές πολιτικές που θα πρέπει η Ευρώπη να καταλάβει τι σημαίνει στηρίζω νησιά, που δεν το έχει εντοπίσει ακριβώς μέσα στην πολιτική της. Αλλά πέρα από αυτό θα αξιοποιήσουμε και τους άλλους πόρους για να μπορέσουμε να κλείσουμε αυτή την ψαλίδα και να την ενισχύσουμε με άλλους πόρους από άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως σας είπα. Πολλοί υποστηρίζουν ότι σε αυτές τις εκλογές και στις αυτοδιοικητικές, όχι μόνο στις ευρωεκλογές και στις αυτοδιοικητικές, οι ψηφοφόροι πρέπει να σκεφτούν πολιτικά, να ψηφίσουν πολιτικά. Εσείς τι απαντάτε? Διαφωνώ κάθετα με αυτή την προσπάθεια χαλιναγώγησης των ψήφων, βαφτίζοντας των ψηφοφόρων, των ανθρώπων, των συμπολιτών μας, βαφτίζοντας αυτές τις εκλογές κομματικές, θα έλεγα περισσότερο, γιατί πολιτική υπάρχει πάντως οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας. Και βεβαίως είναι πολιτικές, όμως πάνω απ' όλα είναι αυτοδιοικητικές. Τι σημαίνει λοιπόν αυτοδιοικώ? Σημαίνει ότι πέρα από αυτό που η κεντρική πολιτική χαράζει, εμείς έχουμε τη δυνατότητα μιας αυτονομίας που πρέπει και να διεκδικήσουμε. Άρα λοιπόν έχει να κάνει με το πώς αξιολογούμε τα πρόσωπα που μας ζητάνε την εμπιστοσύνη μας. Τα πρόσωπα αυτά μαζί με την ομάδα συνεργασίας που έχουν τους υποψηφίους τους θα χαράξουν την πολιτική ανάπτυξης. Εμείς χαράζουμε την τοπική μας οικονομία με πολύ συγκεκριμένο τρόπο και την περιφερειακή μας οικονομία, ούτως ώστε τα Ιόνια νησιά να είναι ίσως η πρώτη περιφέρεια και να λειτουργήσει σαν πρότυπο για να μπορέσουμε να έχουμε μια έξοδο από την κρίση, πέρα από τα χαράτσια, πέρα από όλα αυτά της κεντρικής πολιτικής, που αυτά είναι μια άλλη συζήτηση, είναι κάτι που δεν μπορούμε να αλλάξουμε αυτή τη στιγμή, αλλά και σαν περιφέρεια μπορούμε να παίξουμε ένα ρόλο και μέσα στην Ευρώπη. Το ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και κάθε περιφέρεια έχει τεράστια δύναμη την οποία δεν έχει αξιοποιήσει. Υπάρχει μια Ευρωπαϊκή Επιτροπή Περιφερειών που πρέπει να είμαστε εκεί και να έχουμε λόγο για την Ευρώπη. Είμαστε μέρος της Ευρώπης σαν περιφέρεια. Εμείς θέλουμε την επόμενη μέρα να είμαστε εκεί και να μιλήσουμε ακόμη και για την ευρωπαϊκή πολιτική σε σχέση με τις νησιωτικές μας πολιτικές και για τον τρόπο που έχει γίνει η Ένωση της Ευρώπης και η κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα, που η Ευρώπη φθήνει συνεχώς και οικονομικά. Η Ευρώπη φτωχαίνει. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα που έχει κρίση. Δεν είναι μόνο η περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Άρα λοιπόν, αξιοποιώντας τη δύναμη που σου δίνει η θέση της περιφέρειας, μπορείς να παίξεις και καταλυτικό ρόλο μαζί με τις υπόλοιπες περιφέρειες μέσα στην Ευρώπη και να επηρεάσεις τα πράγματα και για τη χώρα σου. Το πιστεύω αυτό, επιτρέψτε μου να πω, ως μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης επίσης, που έχω την τιμή, αλλά και ως υφυπουργός που ήμουνα και χρόνια βουλευτής, και ως πρόεδρος Επιτροπής Περιφερειών είχα τη δυνατότητα να συνδιαλέγομαι με τους Ευρωπαίους εταίρους μας για θέματα περιφέρειας και να έχω απόλυτη επίγνωση αυτού που σας λέω. Εμείς έχουμε την τεχνογνωσία, έχουμε την εμπειρία, έχουμε το όραμα και έχουμε τις κατάλληλες πηγές για να μπορούμε να διεκδικήσουμε για την περιφέρειά μας οπωσδήποτε ένα καλύτερο μέλλον. Με αέρα σιγουριά και νίκης πήγε στην Τρίπολη ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος επισκέφθηκε το εκλογικό κέντρο της Μαντινιακής Συμπολιτείας. Ο κύριος Τσίπρας συνομίλησε με τον κόσμο που τον περίμενε από νωρίς το απόγευμα. Στη συνέντευξή του που παραχώρησε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είπε ότι όσο πλησιάζουν οι εκλογές, τόσο περισσότερο δυναμώνει η πεποίθησή τους ότι αυτή η εκλογική αναμέτρηση θα είναι νικηφόρα για τον ελληνικό λαό, που 4 χρόνια τώρα έχει λαϊλατηθεί, κοροϊδευτεί και εξαπατηθεί. Να δούμε την συνέντευξη του κύριου Τσίπρα. Είναι 20 δήμα. Ανδρέα, όλα τσίπρα θα τα δώσουμε. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί τιμή. Πλησιάζουν οι μέρες προς την τριπλή εκλογική αναμέτρηση στις 18 και στις 25 του Μάη. Τόσο περισσότερο δυναμώνει η πεποίθησή μας ότι αυτή η εκλογική αναμέτρηση θα είναι νικηφόρα για το λαό μας. Ο ελληνικός λαός έχει κάνει υπομονή μεγάλη 4 χρόνια. 4 χρόνια που τον κοροϊδέψανε, τον εξαπατήσανε, τον λαιλατήσανε, τον εξευθυλίσανε.
Σήμερα έρχεται η στιγμή, έρχεται σιγά σιγά η στιγμή που θα μιλήσει ο λαός μας. Και αυτή θα είναι η καταγραφή μιας μεγάλης νίκης που θα ανοίξει το δρόμο για τη μεγάλη ανατροπή στην Ελλάδα, αλλά και τη μεγάλη αλλαγή που έχει ανάγκη η Ευρώπη. Στις 18 και στις 25 δεν ψηφίζουμε απλά για νέους ευρωβουλευτές, νέους περιφερειάρχες και νέους δημάρχους. Ψηφίζουμε για κάτι πιο σημαντικό. Για τη ζωή μας, για το μέλλον μας, για την Ελλάδα, για τις πόλεις μας, για τις περιφέρειες της χώρας. Ψηφίζουμε για κάτι πιο σημαντικό από μια απλή εκλογική αναμέτρηση. Ψηφίζουμε για το μέλλον των παιδιών μας. Οι περιφερειακές και δημοτικές εκλογές όμως δεν είναι μικρότερες σημασίες. Δεν θεωρούμε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι κεντρική πολιτική σκηνή. Και ξέρουμε ότι θα υπάρξουν σε όλη την Ελλάδα πολλοί συνδυασμοί σε τοπικό επίπεδο, είτε σε δημοτικό είτε σε περιφερειακό, που είτε από ντροπή είτε από πονηρία θα παρουσιαστούν ως τάχα ανεξάρτητοι συνδυασμοί. Ξέρουμε όμως πολύ καλά ποιους εκπροσωπούν. Το εγχώριο πολιτικό κατεστημένο που υποτάχθηκε στην Τρόικα και εφαρμόζει τα μνημόνια. Το βράδυ των εκλογών, αν τυχόν καταφέρουν και ξεγελάσουν τους πολίτες και τους δώσουν την ψήφο τους, είναι βέβαιο ότι θα ξεχάσουν την ανεξαρτησία και θα ντυθούν με τα χρώματα των πολιτικών δυνάμεων που κατέστρεψαν τον τόπο. Καλούμε λοιπόν τους πολίτες να μην ξεγελαστούν και ιδιαίτερα τους δημότες της Τρίπολης και της Πελοποννήσου. Η Πελοπόννησος δεν μπορεί να γίνει μια ειδική οικονομική ζώνη, μια αποικία μέσα στην αποικία χρέους, όπως θέλει ο εγκλεκτός του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βενιζέλου, κύριος Σταθούλης. Η Τρίπολη μπορεί να ξαναγίνει μια πόλη που θα ξαναπεράσει στα χέρια των δημοτών της. Μπορεί να ξαναγίνει μια πόλη όπου προτεραιότητα θα έχει ο άνθρωπος και η ποιότητα ζωής. Γι' αυτό και ο συνδυασμός της Αντωνίας Γιαννούλη είναι αυτός που μπορεί να κάνει τη μεγάλη διαφορά στις 18 και στις 25. Είμαστε βέβαιοι ότι στις 18 το βράδυ, εδώ στην Τρίπολη, στην Πελοπόννησο, θα πανηγυρίζουμε διπλά, διότι θα δοθεί ένα ισχυρό μήνυμα στο δεύτερο γύρο και η Αντωνία και ο Οδυσσέας, και στις 25 μαζί με τη μεγάλη νίκη του λαού μας στις ευρωεκλογές που θα πυροδοτήσει πολιτικές εξελίξεις, το βλέπετε όλοι πια αυτό. Θα έχουμε και τη μεγάλη χαρά να πανηγυρίζει η Τρίπολη και η Πελοπόννησος τη μεγάλη πολιτική αλλαγή με τη νέα δήμαρχο της Τρίπολης, την Αντωνία, και τον νέο περιφερειάρχη, τον Οδυσσέα, να δώσουμε πνοή στις ανάγκες και να ξεκινήσουμε όμως έναν μεγάλο αγώνα για να κάνουμε την Τρίπολη ανθρώπινη πόλη, αλλά και την Πελοπόννησο περιφέρεια που θα αγωνιά και θα βρίσκεται δίπλα στους ανθρώπους της Πελοποννήσου, όχι δίπλα στα μεγάλα συμφέροντα. Πολίτες της Τρίπολης, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι χαρά μου έστω και για λίγο να περνώ από την πόλη σας. Να περνώ για να επισκεφτώ έστω και σύντομα το εκλογικό κέντρο της αυριανής δημάρχου της πόλης σας, που θα φέρει τη μεγάλη αλλαγή, θα κάνει ξανά την Τρίπολη μια πόλη ποιότητα ζωής, μια πόλη δημοκρατική, δίπλα στον πολίτη, διότι όπως εξήγησα και μέσα στα μέσα ενημέρωσης στα τοπικά, για μας μπορεί να είναι τρεις οι κάλπες, αλλά η επιλογή είναι μόνο μία. Να νικήσουμε και στις τρεις. Να διώξουμε αυτούς που κατέστρεψαν, λαϊλάτισαν τις ζωές μας, υποτίμησαν την αξιοπρέπειά μας. Μπορεί βέβαια σε τοπικό επίπεδο να παρουσιάζονται πολλοί, είτε από ντροπή είτε από πονηριά, ως δήθεν ανεξάρτητοι. Μην ξεγελαστείτε. Τους ξέρετε πάρα πολύ καλά. Ξέρετε ότι αυτοί που παρουσιάζονται ως ανεξάρτητοι από ντροπή να πούν ότι υποστηρίζονται από τα δύο κόμματα που λαϊλάτισαν τη χώρα και που σήμερα δέχονται τις εντολές της Τρόικας για το αποτελείωμα του ελληνικού λαού, είτε λοιπόν από ντροπή να το πούν είτε από πονηριά να το κρύψουν, το βράδυ των εκλογών, αν ξεγελαστούν οι πολίτες και τους ψηφίσουν,
θα ξεχάσουν την ψεύτικη ανεξαρτησία τους και θα πανηγυρίζουν μαζί με αυτούς που θέλουν να συνεχιστεί το μνημόνιο και η καταστροφή της χώρας. Οι πολίτες λοιπόν πρέπει να συνειδητοποιήσουν. Έχουμε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στα χέρια μας. Και ξέρουμε ότι για πρώτη φορά στην κάλπη της αριστεράς θα προστρέξουν και ψηφοφόροι πολίτες που τα προηγούμενα χρόνια ήταν στην κάλπη της συντηρητικής παράταξης. Και τους ανοίγουμε τις καρδιές μας και τις αγκαλιές μας. Είναι καλοδεχούμενοι. Αυτή η συμπαράταξη είναι συμπαράταξη για τη σωτηρία του τόπου. Τώρα είναι η ώρα του λαού μας και η ώρα της Ελλάδας. Η ώρα της Τρίπολης με την Αντωνή αύριο δήμαρχο, της Πελοποννήσου με τον Οδυσσέα περιφερειάρχη και η ώρα να γυρίσουμε σελίδα. Να είστε καλά. Καλή δύναμη και καλό αγώνα. Αυτά δήλωσε λοιπόν ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ στην επίσκεψή του στην Τρίπολη. Θα πάμε τώρα να δούμε τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας Δημήτρη Αβραμόπουλο, ο οποίος επισκέφθηκε την Ιορδανία, καθώς εκεί είχε επαφές με την πολιτιακή και πολιτική ηγεσία της χώρας. Τον Υπουργό συνέδευσε η αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Άμυνας Φόφη Γεννηματά, αρμόδια για τα θέματα αμυντικής βιομηχανίας, και ο αρχηγός του ΓΕΕΘΑ, στρατηγός Μιχαήλ Κωσταράκος. Περισσότερες πληροφορίες στο βίντεο που ακολουθεί. Thank you.
Valeria. Πραγματοποίησα μια σύντομη αλλά πολύ ουσιαστική επίσκεψη στην Ιορδανία, μια χώρα με βαρύνουσα σημασία για τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή. Μια περιοχή που είναι του άμεσου στρατηγικού ενδιαφέροντος της Ελλάδος και που, όπως είναι γνωστόν, κλειδονίζεται τα τελευταία χρόνια από τις σοβαρές επιπτώσεις κυρίως της Συριακής κρίσης. Σχέσεις ανάμεσα στην Ελλάδα και την Ιορδανία είναι άριστες και βασίζονται στον αμοιβαίο σεβασμό, στην αλληλεγγύη και τη φιλία. Και είναι επιθυμία τόσο δική μας όσο και της Ιορδανικής πλευράς, όπως είχα την ευκαιρία να διαπιστώσω, για να ενισχύσουμε, να διευρύνουμε τη συνεργασία μας σε όλους τους τομείς. Η Ιορδανία αποτελεί έναν εκ των βασικότερων παραγόντων με αποφασιστικό πραγματικό ρόλο στις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή, τόσο σε ό,τι αφορά τη Συρία, αλλά και στην ειρηνευτική διαδικασία που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή. Κατά το τελευταίο χρονικό διάστημα, η χώρα βρίσκεται αντιμέτωπη με τις φοβερές πράγματι συνέπειες της Συριακής κρίσης. Περισσότεροι από 600.000 Σύριοι πρόσφυγες φιλοξενούνται σε Ιορδανικούς καταβλισμούς επιπλέον των Παλαιστινίων. Η Ελλάδα συμμετείχε στην ανθρωπιστική βοήθεια για την αντιμετώπιση του προβλήματος των προσφύγων παρά την οικονομική κρίση των τελευταίων χρόνων με ένα συμβολικό ποσό της τάξης των 250.000 ευρώ. Ελλάδα και Ιορδανία διατηρούν για πάρα πολλές δεκαετίες άριστες σχέσεις πέραν των ιστορικών δεσμών που ανάγονται στο βαθύτερο ιστορικό παρελθόν. Γεγονός που αποδεικνύεται από την στενή πράγματι συνεργασία που έχουμε σε θέματα περιφερειακού και διεθνούς ενδιαφέροντος, τόσο σε καθαρά διμερές επίπεδο όσο και στα πλαίσια των διεθνών οργανισμών. Σε αυτό θα να σημειώσω κάτι. Μεγάλος αριθμός Ιορδανών που βρίσκονται σήμερα σε ηγετικές θέσεις της χώρας έχουν αποφοιτήσει από ελληνικά ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, στα οποία σπούδασαν με υποτροφίες του ελληνικού κράτους. Κάτι το οποίο όχι μόνο δεν λησμονούν, αλλά είναι και οι καλύτεροι πρεσβευτές της Ελλάδος σε αυτή την φιλική και φιλόξενη χώρα. Η αποστολή είχε βεβαίως ένα σκοπό, να συμμετάσχω σε μια μεγάλη αμυντική έκθεση που διοργανώθηκε εδώ, αλλά και να πραγματοποιήσω επαφές με την πολιτιακή και πολιτική ηγεσία της Ιορδανίας, μεταφέροντας ένα μήνυμα για περαιτέρω συνεργασία σε όλους τους τομείς. Θέλω να πιστεύω ότι με την πολιτική που υιοθετείται από την ελληνική κυβέρνηση τον τελευταίο καιρό, η Ελλάδα ανακτά τη θέση της ως γεωπολιτικού παράγοντα σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή μας, η οποία περνάει πράγματι δύσκολες τιμές. Πριν από λίγες μέρες ήμουν στην Αίγυπτο, που είχα επαφές με την εκεί πολιτική ηγεσία και ακολουθούν και άλλες σχέσεις με όλο το τόξο των χωρών που μας περιβάλλουν. Η Ελλάδα έχει τεράστιες δυνατότητες να διαδραματίζει ρόλο, πάντοτε στα πλαίσια μιας φιλιρηνικής και σταθεροποιητικής πολιτικής. Θα πάμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.
Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άπουπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα: μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλή γραμμή εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. Findforme.gr. Η νέα, πολυκάναλη πλατφόρμα του Zoomla.gr. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Εμείς θα παραμείνουμε στο χώρο της πολιτικής και θα πάμε να δούμε τώρα τον απερχόμενο και νυνε υποψήφιο Περιφερειάρχη Ιωνίων Νήσων, κύριο Σπύρου, ο οποίος ζήτησε την ανανέωση της εμπιστοσύνης στο πρόσωπό του για να συνεχίσει το έργο που έχει ξεκινήσει από το 2011. Δηλώνει πως το όραμά του είναι η Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων, περιφέρεια να γίνει βιώσιμη, ισόρροπη, ανταγωνιστική ανάπτυξη και να παραμείνει ελκυστικός προορισμός, κυρίως στον τουρισμό. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Απομένουν λιγότερο από 2 εβδομάδες για τη διεξαγωγή των αυτοδιοικητικών εκλογών. Είστε Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων, ολοκληρώνετε τη θητεία σας και θέτετε εκ νέου υποψηφιότητα. Γιατί διεκδικείτε μια νέα θητεία? Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε να μέσα του διαδικτύου του Αθηνικού Πρακτορείου Ειδήσεων να επικοινωνήσουμε με τους πολίτες. Είναι λογικό από τη στιγμή που είμαι Περιφερειάρχης και μάλιστα αυτή η περίοδο ήταν περιορισμένη σύμφωνα με τον Καλλικράτη, 3,5 χρόνια. Με περιφέρεια νησιωτική που την παραλάβαμε στην κορύφωση μιας βαθιάς κρίσης οικονομικής, κοινωνικής, ηθικής, πνευματικής θα έλεγα και ακόμα, και ξεκινήσαμε ένα έργο θεμελιώνοντας ένα καινούριο θεσμό, παρά την κούραση, παρά τις ευθύνες, παρά τις δυσκολίες, παρότι δουλέψαμε και δουλεύουμε με πολύ λιγότερο προσωπικό και με ελάχιστα χρήματα εθνικά, θεώρησα υποχρέωσή μου και δέσμευσή μου προς την κοινωνία να συνεχίσω αυτή την προσπάθεια. Να συνεχίσουμε το έργο το οποίο ξεκινήσαμε και το θεωρώ πολύ μεγάλο. Ποιες είναι οι προτεραιότητές σας? Υπάρχει κάποια που αναγάγεται ως προσωπικό σας στοίχημα? Εμείς, αν μη τι άλλο, θα συνεχίσουμε το έργο το οποίο είναι δρομολογημένο. Αν σας πω ότι την 1η-1η του 2011 που αναλάβαμε την περιφέρεια, κανένα έργο του ΕΣΠΑ δεν εκτελούνται στην περιφέρεια. Για λόγους νομικών εμπλοκών, οικονομικών εμπλοκών, εργολαβικών κλπ. Και λόγω της περίοδου εκείνης των μεταβατικών κυβερνήσεων που το 2009-10 δεν εκτελούνταν κανένα έργο. Σήμερα εκτελείται μια σειρά έργων από την Ερίκουσα που δημοπρατείται αυτές τις μέρες ένα εθνική σημασία λιμάνι 7,5 εκατομμυρίων μέχρι κάτω τους Στροφάδες, έργα πολύ σημαντικά τα οποία δεν είχαν ξαναγίνει. Στόχος μας είναι να προχωρήσουν τα έργα τα οποία έχουμε δρομολογήσει. Γενικό όραμα είναι να γίνει η περιφέρειά μας και στο προηγούμενο διάστημα μια περιφέρεια με βιώσιμη, ισόρροπη, ανταγωνιστική ανάπτυξη και να παραμείνει ελκυστικός προορισμός, κυρίως στον τουρισμό που αποτελεί την κυρία πηγή οικονομικής της ανάπτυξης. Παράλληλα, έχει διαπιστωθεί ότι ο πρωτογενής τομέας, ο οποίος εγκαταλείφθηκε τα τελευταία χρόνια για πολλούς λόγους και αιτίες,
να επαναδραστηριοποιηθεί, να συνδεθούν τα προϊόντα, τα τοπικά και ποιότητας με τον τουρισμό για να αφήνει μεγαλύτερη προστατική αξία ο τουρισμός στον τόπο μας. Ο τουρισμός, ο οποίος αυξήθηκε τα τελευταία τρία χρόνια για πολλούς λόγους και συγκυρίες, συμβάλλοντας και η περιφέρεια με την προβολή και το πρόγραμμα το οποίο είχε. Επομένως, η όλη μας προσπάθεια είναι η δυνατόν να εξασφαλίσουμε θέσεις εργασίας και ανάπτυξη μέσα από το ΣΕΣ το οποίο σχεδιάσαμε και ήδη δρομολογείται. Προχωράει το έργο του Χάρακα, ένα πολύ μεγάλο έργο. Κοιτάζουμε την αποκατάσταση του λιμανίου στο Λιξούρι, οι σχολικές αίθουσες. Η παρέμβαση τώρα με ποσόστοση και δική μου ήταν αυτή, οι αγώνες μέσα στο περιφερειακό για να περάσει ένα ποσοστό διευκόλυνσης των μαθητών της Κεφαλονιάς και της Ιθάκης στις πανελλαδικές εξετάσεις. Σε ό,τι αφορά την απορροφητικότητα των κονδυλίων του ΕΣΠΑ, είναι χαμηλή η απορροφητικότητα της περιφέρειας Ιωνίων Ίσων. Θα υπάρξει απώλεια πόρων τελικώς? Τα χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως είπαμε, είναι η ΚΑΠ, την Ενεργή Αυτοτελή Σπόρη, τα περιφερειακά προγράμματα ευρωπαϊκά και το ΕΣΠΑ. Από τα ευρωπαϊκά προγράμματα θεωρώ μεγάλη επιτυχία το ότι εξασφαλίσαμε να εξοφλήσουμε το διοικητήριο της Λευκάδος 6,5 εκατομμύρια, όταν ήταν με δάνειο από την Eurobank η κατασκευή του και αφαιρούσε μέσα από το ταμείο τα χρήματα της Λευκάδος. Το ότι φτιάχνεται ο προσύνεμος μόλος των κουραζεροπλοίων στην Κέρια 430 μέτρα και μόνο για αυτό το έργο θα μπορούσα να πω ότι είμαι περήφανος και για μόνο ένα έργο θα μπορούσαν να με υμνούν και να με στιμούνται μαζί με τον Επίτροπο, τον κύριο Χάν, μέσα από το Ίντερεκ, ένας μόλος, μια προβλήτα η οποία προστατεύει το λιμάνι της Κέρκυρας, το οποίο δεν ήταν τόσο προστατευμένο από την κατασκευή του, και επιτρέπει την προσέγγιση κουραζεροπλοίων που έμεναν αρόδου, μεγάλων κουραζεροπλοίων, όταν αυτός είναι 430 μέτρα, προϋπολογισμός 23,5 εκατομμύρια. Και μόνο γι' αυτό πραγματικά μπορώ να νιώθω περήφανος. Βέβαια, στο ερώτημα που είπατε προηγουμένως, το τρίτο, το ΕΣΠΑ. Το ΕΣΠΑ είναι ένα χρηματοδοτικό εργαλείο 2007-2013, ολοκληρώνεται το 2015. Αυτό που μπορώ να διαβεβαιώσω και να εγγυηθώ ότι δεν θα χαθεί ούτε ένα ευρώ είναι, περιλαμβάνει έργα τα οποία είτε είναι ενταγμένα, είτε δημοπρατούνται, είτε, γιατί έχουμε μέχρι το 2015, είτε είναι συμβασιοποιημένα, είτε ήδη εκτελούνται. Υπ' αυτή την έννοια, τα έργα αυτά ασφαλώς δεν τα εκτελεί μόνο η περιφέρεια. Τα εκτελούν οι Δήμοι, τα εκτελούν οι υπηρεσίες σύνδρευσης, το Πανεπιστήμιο, το ΤΕΗ, δηλαδή πάνω από 15 φορείς. Άρα η απορροφητικότητα, οι πληρωμές με λίγα λόγια, εξαρτώνται κατά πόσο τρέχουν τα έργα από όλους αυτούς τους φορείς, τους οποίους δεν επιβλέπει ο Περιφερειάρχης. Ο Περιφερειάρχης έχει την ευθύνη της τελευταίας υπογραφής ή του προγράμματος. Το πρόγραμμα είναι ανταγωνιστικό και όποιος είναι έτοιμος συμμετέχει στο πρόγραμμα αυτό. Αλλά από εκεί και κάτω δεν βγαίνει ντελάρης ο Περιφερειάρχης να κατηγορεί τον κάθε δήμαρχο ή το κάθε υπουργείο εάν καθυστερεί να εκτελέσει τα έργα τα οποία απαιτούνται. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι παρότι έχουμε λίγο προσωπικό, η περιφέρεια η ίδια, τα έργα τα οποία έχει αναλάβει, τα προχωράει πολύ γρήγορα. Επιδιώκουμε όμως τα έργα που έχουν φορέα διαχείρισης άλλους φορείς, και είναι αρκετοί, να τρέξουν και αυτοί. Η αλλαγή στο ποσοστό απορρόφησης και αποτέλεσε όπλο στα χέρια κάποιων, είναι ότι ακόμα και αποτομιακά μεταφέρθηκαν κυρίως στη Στερεά Ελλάδα έργα μεγαλύτερα και οδικά και άλλαξαν τον σχετισμό. Εγώ θεωρώ ότι έχει μικρή σημασία, απλώς το εκμεταλλεύονται ή όσοι το εκμεταλλεύονται ή θελημένα ή από άγρια δεν γνωρίζουν πώς είναι το ΕΣΠΑ, το οποίο ένας δείχτης είναι η απορρόφηση, οι άλλοι δείχτες είναι οι εντάξεις, οι συμβάσεις, η εκτέλεση των έργων και η εξέλιξή τους. Ζητούμενο ποιο είναι? Να γίνει το έργο. Και το έργο για να γίνει και να πληρωθεί έχει περιθώριο μέχρι το 2015. Είστε ικανοποιημένος εσείς από την απορρόφηση? Από τους ρυθμούς των έργων δεν μπορώ να είμαι ικανοποιημένος, γιατί και οι συνθήκες και οι υπηρεσίες είναι ένα σύνθετο θέμα που αναφέρεται βεβαίως στον επικεφαλή, είτε ο Πρωθυπουργός είναι, είτε η Περιφερειάρχης είναι, είτε Υπουργός, αλλά είναι μια σύνθετη διαδικασία που συμμετέχουν πάρα πολλοί παράγοντες,
Συμμετέχουν οι υπηρεσίες οι τεχνικές, συμμετέχει η γραφειοκρατία, συμμετέχουν οι διαχειριστικές αρχές. Έχει δηλαδή μια διαδικασία η οποία είναι αρκετά δύσκολη. Αυτό και μόνο στον δείχτη όμως των άλλων ότι μπόρεσε στο πρόγραμμα και έβαλε έργα μεγάλα, δηλαδή αυτή τη στιγμή στη Λευκάδα δεν είχαν ξαναδεί έργα όπως είναι ο Διάβλος, το νοσοκομείο της Λευκάδος, η Μαρίνα της Βασιλικής, έργα τα οποία δεν είχαν ξαναγίνει και είναι σε εξέλιξη. Αυτά είναι σημαντικά θέματα τα οποία δεν λύνονται έτσι στην κουβέντα προκειμένου κανείς να δημιουργήσει εντυπώσεις. Σας στηρίζει επίσημα η Νέα Δημοκρατία. Ωστόσο από τον ίδιο χώρο υπάρχουν άλλες υποψηφιότητες. Πόσο δύσκολο ή εύκολο σας κάνει τον αγώνα σας? Επειδή είμαι νυν περιφερειάρχης, δεν χρειάστηκε να μπω σε διαδικασία ή να πάρω χρήσμα. Θεώρησα και δήλωσα ότι θεωρώ δεδομένη τη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας όπως και την έχω. Την άλλη πλευρά, βέβαια, απευθύνθηκα και το είχα δηλώσει ότι θα απευθυνθώ σε πρόσωπα και στελέχη της κοινωνίας, καταξιωμένα από τον επαγγελματικό τους χώρο ή την πολιτική τους διαδρομή, που θα είναι χρήσιμα σε ένα ψηφοδέλτιο, γνωστώντας ότι στην αυτοδιοίκηση ο κομματισμός έχει μικρό ρόλο να παίξει. Εκτέθηκε ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς στη συνέντευξή του στον τηλεοπτικό σταθμό Αντένα, όταν στην τοποθέτησή του για τους καταργούμενους οργανισμούς του Δημοσίου, χαρακτήρισε άχρηστο τον οργανισμό Κοπαΐδας, καθώς λανθασμένα τον είχαν ενημερώσει ότι πρόκειται για οργανισμό που αποξήρανση στις λίμνες της Κοπαΐδας. Άμεση ήταν η απάντηση του Αντιπεριφερειάρχη Βιωτίας Γιώργου Μουλκιώτη, ο οποίος εξέφρασε τη λύπη του, καθώς το σύνολο των φορέων του νομού πασχίζει να διευθετήσει τις υποχρεώσεις του οργανισμού προς τη ΔΕΗ και την ΔΕΙΑΠ για να διεξασθεί η άρδηση της Κοπαΐδας. Περισσότερες πληροφορίες στο βίντεο που ακολουθεί. Καταργήθηκαν 21 άχρηστοι φορείς του Δημοσίου. Άχρηστοι. Σ' άλλο έχει προκαλέσει η δήλωση του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά για τον οργανισμό Κοπαΐδας στη συνέντευξή του στον τηλεοπτικό σταθμό Αντένα. Κανένας δεν φρόντισε να ενημερώσει τον Πρωθυπουργό της χώρας ότι ο καταργούμενος οργανισμός δεν είναι ο οργανισμός αποξήρανσης της λίμνης της Κοπαΐδας, αλλά ένα αυτοχρηματοδοτούμενο νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου που εξυπηρετεί την άρδευση 330.000 στρεμμάτων καλλιεργήσιμης γης και 16.000 περίπου κλήρουχους αγρότες. Άκριστη. Και επιτρέψτε μου να σας πω, υπήρχε ο οργανισμός της αποξήρανσης της λίμνης της Κοπαΐδας, που έχει αποξηρανθεί το 1931. Υπήρχε η Ακαδημία Ελευθερίας του Μεσολογγίου, η οποία ποτέ δεν λειτουργήσε. Αυτά έπρεπε να συνεχίσουν να πληρώνει ο ελληνικός λαός. Άμεση ήταν η απάντηση του Αντιπεριφερειάρχη Βιωτίας Γιώργου Μουλκιώτη. Με έκπληξη άκουσα τον Πρωθυπουργό της χώρας να μιλάει με αυτόν τον τρόπο. Είναι λυπηρό, διότι οι συνεργάτες του δεν τον ενημέρωσαν για στοιχειώδη πράγματα και τον εξέθεσαν. Φοβάμαι ότι τον εξέθεσαν τον κύριο Σαμαρά όταν δεν του είπαν τι σημαίνει οργανισμός Κοπαΐδος. Δεν είναι, κύριε Πρωθυπουργέ, οργανισμός Κοπαΐδος άχρηστος. Ένας φορέας τον οποίο πολεμήσαμε και πολεμούμε να τον κρατήσουμε ζωντανό, γιατί μιλάμε για 300.000 στρέμματα και 16.000 κυρούχους. Ανταυτού, οι φορείς της Βιωτίας, ασθμένοντας, πασχίζουν να διευθετήσουν υποχρεώσεις του οργανισμού Κοπαΐδας σε ΔΕΗ και ΕΙΔΑΠ, προκειμένου να διεξαχθεί η άρδευση της Κοπαΐδας το φετινό καλοκαίρι. Αλλά μέχρι στιγμής δεν υπάρχει καμία απολύτως θετική εξέλιξη και οι αγρότες σύντομα θα θελήσουν νερό για τις καλλιεργίες τους. Ένεκα της λειψιδρίας συγκλήθηκε με πρωτοβουλία μου στο γραφείο μου, όπως ξέρετε, σύσκεψη με όλους τους φορείς και με τους βουλευτές, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε το θέμα τι γίνεται από εδώ και στο εξής με την ΔΕΗ, που αυτό είναι το μείζον ζήτημα, με την Κοπαΐδα. Μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν έχω καμία πληροφόρηση. Ξέρω μόνο ότι γίνονται ενέργειες από εκ μέρους των βουλευτών προκειμένου να υπάρξει συνάντηση με την ΔΕΗ αλλά και με τον αρμόδιο υπουργό που εποπτεύει, προκειμένου να εξευρεθεί μια λύση και στα πλαίσια πάντα βεβαίως, όπως είπαμε και την άλλη φορά, ότι ο οργανισμός Κοπαΐδας από τον Σεπτέμβριο μήνα μεταβιβάζεται στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση και η περιφέρεια πλέον θα έχει τις όποιες άλλες ευθύνες περαιτέρω από τότε και στο εξής.
Λαμπρή ήταν η τελετή έναρξης των αγώνων Special Olympics στη Χαλκίδα. Παρουσία του Υφυπουργού Πολιτισμού και Αθλητισμού Γιάννη Ανδριανό, ο οποίος κήρυξε την έναρξη των περιφερειακών αγώνων ποδηλασίας των Special Olympics. Έτσι ξεκίνησε το διήμερο εκδηλώσεων στην πόλη της Χαλκίδας. Να δούμε το ρεπορτάζ από το Star Κεντρικής Ελλάδας. Αγώνες οι οποίοι παρά τις αντικσόντες, τις δυσκολίες και τις προβλήσεις. Με απόλυτη συνέπεια στην διακηρυγμένη αποστολή τους, τα Special Olympics, σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού, αλλά και με τη συμπαράσταση του Δημοτικού Οργανισμού Άθλησης, Πολιτισμού και Περιβάλλοντος Χαλκίδας, διοργάνωσαν στην Εμπορική Πρωτεύουσα τους περιφερειακούς αγώνες ποδηλασίας για παιδιά και νέους με διανοητική αναπηρία. Το όραμα των Special Olympics συμπίκνωσε σε μερικές φράσεις και ο Υφυπουργός Αθλητισμού Γιάννης Ανδριανός, ο οποίος κήρυξε την έναρξη των αγώνων, με τη συγκίνηση ωστόσο να την κορυφώνουν οι ίδιοι αθλητές και το φύσμα τους. Special Olympics, ένας θρίαμβος της συλλογής, της χαράς, της δύναμης, της θέλησης. Αξίζει λοιπόν η στήριξη όλων μας, μια στήριξη που ίσως να μην έβαλε την κατάσταση στην υποπέρωση της συλλογίας μας, να διασφαλίσει για όλους τους Έλληνες και όλες τις Ελληνίδες το σύντομο των ατομικών κοινωνικών δικαιωμάτων που περιγράφει το στέμμα μας. Πείστε με να νικήσω και αν δεν τα καταφέρω, πείστε με να προσπαθήσω με θάρρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία για αύριο. Μπαίνω στο σώμα της χαράς και συμμετοχής των ξεχωριστών αθλητών σε όλα τα Ολυμπιακά αθλήματα, τα Special Olympics προσφέρουν σειρά εκπαιδευτικών προγραμμάτων, όπως χθες Παγκόσμια ημέρα οδικής ασφάλειας, έχοντας ως κύριο μέλημα την ευαισθητοποίηση της κοινωνίας σε θέματα που αφορούν τα άτομα με διανοητική αναπηρία, αλλά και της ανάδειξης του εθελοντικού κινήματος στη χώρα μας. Είναι οι περιφερειακοί αγώνες ποδηλασίας Special Olympics. Είχαμε δώσει μια υπόσχεση στη Χαλκίδα μετά από το 2011 που φιλοξένησαν εδώ ορισμένες αποστολές των Special Olympics που έλαβαν μέρος στους παγκόσμιους αγώνες, ότι θα ξαναγυρίσουμε γρήγορα. Γιατί οι εθελοντές από τη Χαλκίδα είναι τόσοι πολλοί που θέλουν συνέχεια να ασχολούνται με αυτές τις διοργανώσεις. Ήρθαν αρκετά παιδιά, μου πάρα πολλά παιδιά από την Αθήνα και θα έρθουν και αύριο. Σήμερα, μετά την τελετή έναρξης, έχουμε κάποιες επιδείξεις οδικής ασφάλειας. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, σήμερα είναι και η Παγκόσμια Μέρα Οδικής Ασφάλειας και προσπαθούμε μέσω κάποιων δράσεων να διδάξουμε στα παιδιά με διανοητική αναπηρία το πώς να κυκλοφορούν ασφαλώς, είτε ως πεζοί είτε ως εποχούμενοι. Είναι ένα εξαιρετικό γεγονός για την πόλη μας. Είναι μια αιτία χαράς για τα παιδιά και μια προσπάθεια την οποία όλοι πρέπει να αγκαλιάσουμε και να ενθαρρύνουμε. Μέσα από αυτή την προσπάθεια βγαίνει το μήνυμα ότι όλοι οι άνθρωποι είναι χρήσιμοι και ότι ανεξάρτητα από τις επιτυχίες σημασία έχει η προσπάθεια. Και τα παιδιά αυτά βγαίνουν από το κλειστό περιβάλλον του σπιτιού και με αυτόν τον τρόπο κοινωνικοποιούνται, αισθάνονται την αγάπη των συνανθρώπων τους, προσπαθούν και το κυριότερο ζουν τη ζωή και χαίρονται. Λαμπρή η τελετή έναρξης, κυρία Μπερτζιάννη, σήμερα. Ήταν κάτι αναμενόμενο και, και πιστεύω ότι η Εύβοια πρέπει να είναι και η Χαλκίδα υπερήφανη που σήμερα γίνονται για δεύτερη φορά ποδηλατικοί αγώνες στην Εύβοια. Το 8 έγιναν ξανά εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι μεγάλη χαρά και φέτος, επειδή θα συμμετέχουν και ποδηλάτες και θα είναι unified, είναι πολύ σημαντικό, διότι με αυτόν τον τρόπο αποδεικνύουμε ότι όλοι μαζί μπορούμε. Είναι τιμή για την πόλη της Χαλκίδας που διοργανώνει εδώ τα Special Olympics. Είναι χαρά μας να βλέπουμε αυτούς τους αθλητές που είναι ουσιαστικά αθλητές ζωής να συμμετέχουν με χαμόγελο, με δύναμη για να μας αποδείξουν ότι είναι οι καλύτεροι από όλους. Διεθνή
τις εξελίξεις θα δούμε τώρα και θα ξεκινήσουμε με την Ουκρανία. Όπου στο Σλαβιάνσκ θρήνωση επικρατεί για τα θύματα των εχθροπραξιών. Στο Κίεβο τώρα τα λόγια του Πούτιν είναι αέρα, δηλώνουν εκεί πέρα. Ενώ το ΝΑΤΟ προς την Ρωσία λέει να αποσύρουν τα στρατεύματα από τα ουκρανικά σύνορα. Να δούμε τα σχετικά βίντεο. Υπό τον έλεγχο ρωσόφωνων αυτονομιστών βρίσκεται και πάλι το Δημαρχείο της Μαριούπολης λίγες μόνο ώρες μετά την κατάληψή του από ουκρανικές δυνάμεις. Στο κτίριο κυματίζει η σημαία της αυτοαποκαλούμενης λαϊκής δημοκρατίας του Ντονέτσκ. Από τη Γερμανία ο υποψήφιος για την Προεδρία της χώρας Πέτρο Ποροσέγκο μίλησε με σκληρή γλώσσα για τους αποσχιστές της Ανατολικής Ουκρανίας. For those who do not understand. Για όσους δεν καταλαβαίνουν ούτε ουκρανικά, ούτε ρωσικά, ούτε γερμανικά, ούτε αγγλικά, πρέπει να τους μιλήσουμε στη γλώσσα που καταλαβαίνουν. Είναι εκείνοι που κρατάνε αυτόματα όπλα, που σκοτώνουν, που είναι τρομοκράτες. Πρέπει να τους μιλήσουμε στη γλώσσα που καταλαβαίνουν και αυτή είναι η γλώσσα της ισχύως. Στο Σλοβιάνσκ συγγενείς και φίλοι είπαν το τελευταίο αντίο σε 5 ανθρώπους που σκοτώθηκαν τη Δευτέρα. 3 μαχητές αυτονομιστές και 2 πολίτες. Θρήνω στην κηδεία της 30χρονης δασκάλας Ιρίνα Μπόεβετς που έπεσε νεκρή από σφαίρα στο μπαλκόνι του σπιτιού της. Η Ιρίνα ήταν στο μπαλκόνι, μιλούσε στο τηλέφωνο και έγνεφε στον άντρα της. Όπως πήγε να μπει μέσα για να τον συναντήσει, μια σφαίρα τη βρήκε στο κεφάλι και της διαπέρασε το κρανίο. Ουκρανικές στρατιωτικές δυνάμεις έχουν περικυκλώσει το Σλοβιάνσκ σε μια προσπάθεια να ανακτήσουν τον έλεγχο από τους ένοπλους αποσχιστές. Οι φιλορώσοι από την πλευρά τους στείλουν πρόχειρα οδοφράγματα σε διάφορα σημεία της πόλης. Λόγια του αέρα χαρακτήρισε ο μεταβατικός πρωθυπουργός της Ουκρανίας Αρσένη Γατσένιουκ την έκκληση που απίφθινε ο Βλαντιμίρ Πούτιν προς τους αυτονομιστές για αναβολή του δημοψηφίσματος της 11ης Μαΐου. Βλαντιμίρ Πούτιν, δεν έχει νόημα να σχολιάσω λόγια του αέρα, ειδικά όταν αυτά προέρχονται από τον πρόεδρο μιας μεγάλης χώρας. Η Ρωσία ζητεί αναβολή του δημοψηφίσματος της 11ης Μαΐου. Νομίζω ότι ο Ρώσος πρόεδρος πρέπει να γνωρίζει ότι δεν έχει προγραμματιστεί κανένα δημοψήφισμα στις 11 Μαΐου. Αν όμως οι τρομοκράτες και οι αποσχιστές που στηρίζονται από τη Ρωσία έχουν την εντολή να αναβάλουν κάτι που δεν υφίσταται, πρόκειται για καθαρά δικό του ζήτημα. Νωρίτερα ο Βλαντιμίρ Πούτιν δήλωσε ότι η Ρωσία απέσυρε τα στρατεύματά της από τη Μεθόριο με την Ουκρανία, ενώ χαρακτήρισε σωστό βήμα υπό προϋποθέσεις τις εκλογές της 25ης Μαΐου. Θέλω να υπογραμμίσω ότι οι προγραμματισμένες προεδρικές εκλογές στην Ουκρανία είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Δεν πρόκειται όμως να λύσουν κανένα πρόβλημα αν όλοι οι Ουκρανοί δεν καταλάβουν με ποιον τρόπο θα εξασφαλίσουν τα δικαιώματά τους μετά τη διεξαγωγή των εκλογών. Οι προετοιμασίες για τη διενέργεια του δημοψηφίσματος στο Ντόνετσκ πάντως συνεχίζονται κανονικά, με τους αυτονομιστές να συνεδριάζουν εντός της ημέρας για να καθορίσουν τη στάση τους. Αλλαγή πλεύσης από το Κρεμλίνο ή ελιγμή τακτικής. Θα φανεί στο εγγύς μέλλον, απαντούν αναλυτές. Στην Πολωνία βρίσκεται ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Ο Άντερς Φοράσμουσεν συναντήθηκε με τους Πολωνούς Υπουργούς Άμυνας και Εξωτερικών. Αμέσως μετά, μιλώντας σε δημοσιογράφους, ζήτησε από τον Βλαντιμίρ Πούτιν να αποσύρει τα ρωσικά στρατεύματα από τα σύνορα με την Ουκρανία. Η Ρωσία οφείλει να τηρήσει τις διεθνείς δεσμεύσεις της και να σταματήσει να υποστηρίζει τους αυτονομιστές, αποσύροντας τα στρατεύματά της από τα ουκρανικά σύνορα, ώστε να μπορέσουν να βρεθούν πολιτικές λύσεις. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ πρόσθεσε ότι η Συμμαχία θα κάνει ό,τι μπορεί για να ενισχύσει την ασφάλεια των κρατών μελών στην Ανατολική Ευρώπη. Την ίδια ώρα σε εξέλιξη βρίσκονται νατοϊκές στρατιωτικές ασκήσεις επί πολωνικού εδάφους. Στη ΣΥΠΑ θα πάμε τώρα, όπου εκεί ο πρόεδρος Μπαράκ Ομπάμα επισκέφθηκε την πόλη Βιλονία της πολιτείας του Αρκάνσας για να δει από κοντά τις καταστροφές που προκάλεσε ο σωρατικός ανεμοστρόβιλος την προηγούμενη εβδομάδα. Η πολιτεία θα σταθεί στο πλευρό των πληγέντων από τον ανεμοστρόβιλο, ήταν μία από τις δηλώσεις του Αμερικανού Προέδρου. Περισσότερες πληροφορίες στο βίντεο που ακολουθεί.
Στην πόλη Βιλόνια της πολιτείας του Αρκάνσας βρέθηκε ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Μπαράκ Ομπάμα για να δει από κοντά τις καταστροφές που προκάλεσε ο σαρωτικός ανεμοστρόβιλος την προηγούμενη εβδομάδα. Από το πέρασμά του 35 άνθρωποι σκοτώθηκαν στις μεσοδυτικές πολιτείες, 15 εκ των οποίων στο Αρκάνσας. Ο Μπαράκ Ομπάμα τόνισε πως οι πληγέντες θα έχουν την αμέριστη στήριξη της πολιτείας. Οι πολίτες της Βιλόνια και των άλλων πόλεων που υπέστησαν ζημιές από τον ανεμοστρόβιλο αντιλαμβάνονται ότι πρέπει να γίνουν πολλά. Είμαι εδώ για να τους υπενθυμίσω ότι δεν είναι μόνοι τους. Η χώρα σας είναι εδώ για σας. Θα σας στηρίξουμε σε όλα τα βήματα της προσπάθειας που κάνετε. Οι κάτοικοι της πόλης που χτυπήθηκαν από τον ανεμοστρόβιλο προσπαθούν να ανασυνταχθούν κάτω από δύσκολες συνθήκες. Σε κάποιες περιπτώσεις η καταστροφή είναι ολοκληρωτική. Εκτός από τα εκατοντάδες σπίτια που κατέρευσαν, σοβαρές ζημιές έχει υποστεί το δίκτυο ίδρυυσης και ηλεκτροδότησης. Επιστρέφουμε στην Ευρώπη, αυτή τη φορά για να δούμε το Ευρωσκεπτιστικό Κόμμα της Ανεξαρτησίας. Είπε τον Νάτζελ Φαράτζ που επιδιώκει την αποχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία εδραιώνεται όλο και περισσότερο στην Αγγλία. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι έχει δυναμική και να τερματίσει πρώτος στις επερχόμενες ευρωεκλογές. Να δούμε το σχετικό βίντεο από το Euronews. Το Ευρωσκεπτικιστικό Κόμμα της Ανεξαρτησίας, υπό τον Νάιτζελ Φάρατζ, που επιδιώκει αποχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εδραιώνεται όλο και περισσότερο στην Αγγλία. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι έχει τη δυναμική να τερματίσει πρώτο στις επερχόμενες ευρωεκλογές. Ο απεσταλμένος του Euronews στο Λονδίνο, James Franey, συναντήθηκε με τον ηγέτη του κόμματος και ευρωβουλευτή σε μία pub στο Νάτσφορντ, στη βορειοδυτική Αγγλία. Μία συνέλευση εφόλης της ύλης για τις κλειστές τάσεις στο μεταναστευτικό, για τις αμφιλεγόμενες προεκλογικές αφίσες και για τη δεύτερη σύνταξη που λαμβάνει από το Ευρωκοινοβούλιο. Κύριε Φαράτζ, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας στο Euronews. Πρώτα απ' όλα, τι είδους κόμμα είναι το UKIP και σε ποιους απευθύνεται? Είμαστε ένα κόμμα εθνικής δημοκρατίας. Πιστεύουμε ότι το Ηνωμένο Βασίλειο θα πρέπει να είναι ένα ανεξάρτητο αυτοδιοικούμενο δημοκρατικό έθνος και ότι δεν πρέπει να ανήκει σε μία πολιτική ένωση μέτρα της Βρυξέλλες, που διαμορφώνει τώρα το 75% των νόμων αυτής της χώρας. Μας κοστίζουν μια περιουσία και δεν μας επιτρέπουν να κάνουμε τις δικές μας εμπορικές συμφωνίες με τις νέες και αναδυόμενες οικονομίες του κόσμου. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε εναντίον της Ευρώπης. Δεν θεωρούμε ότι τα πάντα είναι εφικτά. Θα έλεγα ότι μάλλον προτιμούμε την Ευρώπη. Θέλουμε όμως όλη η Ευρώπη να είναι μια Ευρώπη κρατών που θα κάνουν από κοινού εμπόριο και θα συνεργάζονται. Αυτό το υπερεθνικό σχέδιο, αυτή η προσπάθεια για τη δημιουργία των ΗΠΑ της Ευρώπης χωρίς συγκατάθεση των ψηφοφόρων δεν θα λειτουργήσει. Χαρακτηρίζετε το κόμμα σας φιλελεύθερο και μιλάτε για ελεύθερη αγορά. Πώς συμβαδίζει με αυτό η προεκλογική σας εκστρατεία για τη μετανάστευση? Ακόμη και ο Μίλτον Φρίντμαν, ο αρχιερέας του ελεύθερου εμπορίου και της ελεύθερης αγοράς, δήλωσε ότι δεν μπορούμε να έχουμε ελεύθερη κυκλοφορία των εργαζομένων μεταξύ πλούσιων και φτωχών χωρών, ιδιαίτερα αν συνυπολογίσει κανείς το υπάρχον σύστημα κοινωνικής ασφάλισης. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είμαστε υπέρ της ελεύθερης διακίνησης αγαθών, κεφαλαίων και υπηρεσιών. Εμείς δεν θέλουμε αυτό να περιορίζεται μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα θέλαμε η Μεγάλη Βρετανία να διευρύνει αυτή τη δυνατότητα σε παγκόσμιο επίπεδο. Οπωσδήποτε οι αγγλόφωνες χώρες του κόσμου, οι χώρες της κοινοπολιτείας, θα ήταν ένα πολύ καλό πεδίο για να αρχίσουμε την εφαρμογή αυτής της πολιτικής. Πρέπει ωστόσο να έχουμε μια υπεύθυνη διαχείριση στην αγορά εργασίας. Έχουμε γεμίσει από ανειδίκευτους εργαζομένους. Η ημιειδικευμένη αγορά στη Μεγάλη Βρετανία και το μέτρια καταρτισμένο εργατικό δυναμικό έχει καλυφθεί από μετανάστες. Αν ήμουν το αφεντικό σε μια μεγάλη επιχείρηση, θα ήθελα να κρατήσω τους μισθούς σε χαμηλά επίπεδα. Οι επιχειρήσεις στις οποίες αναφέρεστε υποστηρίζουν το κόμμα σας. Πιστεύετε πραγματικά ότι θα ήθελαν να πληρώσουν περισσότερα με Βρετανούς εργαζόμενους? Πιστεύω ότι δεν υπάρχει αμφιβολία. Το πολύ χρήμα, οι πολυεθνικές βιομηχανίες αποφελούνται από αυτό. Το μειονέκτημα αυτής της πολιτικής είναι ότι η χώρα πρέπει να εκπαιδεύει τα παιδιά τους και να τους παρέχει υπηρεσία στα νοσοκομεία μας σε περίπτωση ατυχημάτων και έκτακτης ανάγκης. Το αποτέλεσμα είναι ότι έχουμε φτάσει να έχουμε ένα μεγάλο αριθμό δικών μας ανθρώπων που έχουν μείνει χωρίς δουλειά και πληρώνονται από το κράτος. Επομένως, ενώ το μεγάλο αφεντικό μπορεί να ευεργετηθεί, στην πραγματικότητα δεν επωφελείται. Πάντως, αν είχατε πραγματικά μια φιλελεύθερη άποψη, θα λέγατε ότι μια ώρα τη δύναμη θα έπρεπε να είναι εκείνη που καθορίζει ποιος μπαίνει στη χώρα. Υπάρχουν και κάποια πράγματα που είναι πιο σημαντικά από το χρήμα. Η κοινωνία και η συνοχή της είναι πιο σημαντικά. Αυτό θα έπρεπε να είναι η δουλειά της κυβέρνησης. Θα έπρεπε να βάλει πρώτα τα συμφέροντα του Βρετανικού λαού. Εκατομμύρια Βρετανικές οικογένειες έχουν επηρεαστεί σημαντικά από το γεγονός ότι έχουμε ανοίξει την πόρτα σε 485 εκατομμύρια ανθρώπους από την Ευρώπη. Πότε εξαντλούνται τα όρια? Διότι 209.000 Ευρωπαίοι μετανάστες εγκαταστάθηκαν στη Μεγάλη Βρετανία μέχρι το τέλος του Σεπτέμβρη του περασμένου έτους. Πόσο πρέπει να μειωθεί ο αριθμός αυτών των μεταναστών? Ριζικά πολύ. Πόσοι δηλαδή?
Ριζικά πολύ. Όχι, όχι, θα ήθελα να ξελατώσουμε σε δεκάδες χιλιάδες. 30.000, 50.000. Όσους είχαμε από το 1950 μέχρι την εποχή που ήρθε στην εξουσία ο Τόνι Μπλερ. Ο αριθμός των μεμονωμένων μεταναστών που εισέρχονταν στη Βρετανία ήταν 30 με 50.000 ετησίως. Ήμασταν σε αυτά τα επίπεδα για 50 χρόνια. Ήταν μια κατάσταση με την οποία ήμασταν σχετικά άνετοι. Τα δεδομένα σήμερα έχουν αλλάξει. Τώρα ο αριθμός ανέρχεται σε 200 με 250.000 ετησίως. Μαζί με τις οικογένειές τους φτάνουν το μισό εκατομμύριο. Για τι αριθμό μιλάμε λοιπόν? Ποιος είναι ο μαγικός αριθμός για το UKIP? Θα το λύσουμε. Έρχονται όμως εκλογές. Οι εκλογές είναι ανάμεσα σε εμάς και σε τρία κόμματα που αρνούνται ότι έχουν ελεύθερη πρόσβαση μισό δισεκατομμύριο άνθρωποι. Αυτή είναι η μάχη που πρέπει πρώτα να κερδίσουμε. Προς το παρόν δεν είμαστε καλυμμένοι. Δεν έχετε συγκεκριμένο νούμερο να προτείνετε, Δεν θέλω να μπω στη λογική των αριθμών. Δεν είμαστε σε θέση να ελέγξουμε τον αριθμό των μεταναστών που έρχονται στη Βρετανία. Η μεγάλη μου ανησυχία είναι η εξής. Οι συνθήκες των χωρών της Ευρωζώνης στη Μεσόγειο είναι τόσο δύσκολες και γι' αυτό ενδέχεται να αντιμετωπίσουμε άλλο ένα τεράστιο μεταναστευτικό ρεύμα, για το οποίο δεν θα μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Επομένως, θέλω να έχουμε τον έλεγχο στην ποσότητα και την ποιότητα των μεταναστών. Συνομίλησα το πρωί με αξιωματούχο της Παγκόσμιας Τράπεζας και μου είπε ότι η Αυστραλία χρειάζεται να ανοίξει την πόρτα σε μετανάστες. Υπάρχει μια πραγματική έλλειψη ανειδίκευτου εργατικού δυναμικού. Πώς μπορεί ένας υπάλληλος στο Υπουργείο να υπαγορεύσει όρους ελεύθερης αγοράς? Για ποιο λόγο ακούτε την Παγκόσμια Τράπεζα ή οποιονδήποτε άλλον διεθνή οργανισμό? Σε γενικές γραμμές κάνουν εντελώς λάθος εκτιμήσεις. Το λένε αυτό για την Αυστραλία τα τελευταία 8 χρόνια. Έχουν Βρετανούς φοιτητές να μαζεύουν φρούτα επειδή οι Αυστραλοί δεν θέλουν να κάνουν τη δουλειά. Αυτό που γίνεται στη χώρα μας είναι ότι οι Βρετανοί πολίτες υφίστανται διακρίσεις μέσα στην ίδια τους τη χώρα. Και αυτό είναι εξωφρενικό. Έχει επηρεαστεί το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας σε όλη τη χώρα. Πρώτη φορά βιώνω μια τέτοια κατάσταση. Είναι απλά λάθος. Ας μιλήσουμε για τις αφίσες που βγάλατε πρόσφατα. Συμφωνείτε ότι είναι σχετικές με αυτές άλλων κομμάτων στην Ευρώπη που ενισχύουν την ακροδεξιά και την ευρωσκεπτικιστική τάση, όπως αυτό του Γκέρτ Βίλντερ στην Ολλανδία που θέλει να έρθει σε επαφή μαζί σας για τη διαμόρφωση μιας πολιτικής ομάδας μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο? Άλλο παράδειγμα είναι η Μαρί Λεπέν. Ο τρόπος που μιλάνε για ανθρώπους από τη Νότια Αφρική και για τους Τούρκους είναι διαφορετικός από τη ρητορική σας για τους Ρουμάνους και τους Βούλγαρους. Η πιο κοντινή σύγκριση αναφορικά με το θέμα των Βρετανών είναι ότι έβγαλαν αφίσες που μοιάζουν λίγο με εκείνες του Συντηρητικού Κόμματος από τις βουλευτικές εκλογές του 2005. Οι δικές μας αφίσες κάνουν τους ανθρώπους να σκέφτονται. Οι αφίσες μας προκαλούν μια συζήτηση για το θέμα. Αυτό συμβαίνει. Είστε πρόθυμοι να συμμαχίσετε με τη Λεπέν και το Βίλντερς? Όχι. Γιατί όχι? Because we feel Διότι πιστεύουμε ότι οι πολιτικές τους μέσα στο κόμμα, ανεξάρτητα αν οι ηγέτες συμφωνούν ή όχι, το εθνικό μέτωπο σίγουρα, έχουν ακόμη στοιχεία από την παλιά αντισημιτική ταξιαρχία. Και αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά υπάρχει και ο απόϊχος όσων υποστηρίζουν οι Βίλντερς και Λεπέν στους ψηφοφόρους τους. Είναι πρόθυμοι να προστατεύσουν τους ψηφοφόρους της εργατικής τάξης από την παγκοσμιοποίηση, από τις αρνητικές επιπτώσεις της παγκοσμιοποίησης. Πρέπει απλώς να αντικαταστήσετε τις λέξεις Ρουμάνος ή Βούλγαρος με τις λέξεις Μαροκινός, Αλγερινός ή Τούρκος. Λέτε ουσιαστικά το ίδιο, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, εμείς θέλουμε να αγκαλιάσουμε την παγκοσμιοποίηση. Το κόμμα μας δεν είναι εναντίον της παγκοσμιοποίησης. Η Λεπέν είναι εναντίον, όχι εμείς. Εμείς θέλουμε να αγκαλιάσουμε την παγκοσμιοποίηση και αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μας εμποδίζει, μας απαγορεύει από το να συνάψουμε εμπορικές συμφωνίες με άλλα μέρη του κόσμου. Αυτό είναι τρέλα. Και μια τελευταία ερώτηση. Θέλετε να περικόψετε τις δαπάνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Γιατί έχετε μια δεύτερη προαιρετική σύνταξη στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Γιατί υπογράψετε γι' αυτό από τη στιγμή που είστε τόσο πρόθυμος να κάνετε περικοπές των δαπανών της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ώστε όταν πεθάνω να έχει ένα εισόδημα η οικογένειά μου. Όμως ο κόσμος που σας ψηφίζει δεν έχει δύο συντάξεις. Δεν θέλουμε να τις περιορίσουμε. Είναι λάθος η ερώτηση. Να τις καταργήσουμε θέλουμε. Τότε γιατί παίρνετε δύο συντάξεις? Θέλω η βρετανική συνεισφορά να πάει από τα 55 εκατομμύρια λίρες στο 0. Μπορείτε να αρχίσετε να βοηθάτε. Για να είμαι ειλικρινής. Γιατί αποδεχθήκατε τη δεύτερη σύνταξη? Για να είμαι ειλικρινής μαζί σας, νομίζω ότι είναι κάτι πολύ μικρό σε σχέση με αυτό που πληρώνει η χώρα. Έχετε όμως εδώ και χρόνια τη βάση σας στους ευρωκράτες των Βρυξελών. Εσείς λέτε ότι θα πρέπει να εργάζομαι χωρίς μισθό. Όχι, όχι, όχι. Υπάρχουν πολλοί ευρωβουλευτές που την αρνήθηκαν επειδή δεν το θεωρούσαν ηθικό. Εσείς λοιπόν γιατί την αποδεχθήκατε? Έκαναν τέτοιο πράγμα? Δεν ξέρω πολλούς τέτοιους. Γιατί λοιπόν αποδεχθήκατε τη σύνταξη, εφόσον διαφωνείτε με τη γενναιοδορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναφορικά με τις δαπάνες? Γιατί μπήκα στην πολιτική όταν ήμουν σε πολύ δύσκολη κατάσταση οικονομικά. Πιστεύω ότι η οικογένειά μου πρέπει να υποφεληθεί μακροπρόθεσμα από αυτό. Επομένως είναι για το γιο σας που θέλει να αγοράσει ένα ωραίο διαμέρισμα στο Λονδίνο? Αυτό ήταν το σκεπτικό της Ευρωπαϊκής Σύνταξης. Δεν θα πληρώσει γι' αυτό. Νάιτζελ Φάραντ, σας ευχαριστώ πολύ.
Θα δούμε τώρα ένα απόσπασμα από την εκπομπή Business Planet, της οποίας το κύριο θέμα αυτή τη φορά ήταν η επιχειρηματικότητα της μέσης ηλικίας και πώς είναι η καινούργια τάση. Το παράδειγμα δίνει η Ιρλανδία με μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία, την οποία θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Καλώς ήρθατε στο νέο επεισόδιο του Business Planet εδώ στο Δουβλίνο. Σήμερα στην Ευρώπη ένας στους τρεις κατοίκους έχει ηλικία άνω των 55 ετών. Η επιχειρηματικότητα της μέσης ηλικίας είναι η νέα τάση. Το παράδειγμα δίνει η Ιρλανδία με μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία. Πάμε να δούμε. Αυτές οι καραμελίτσες έχουν γλυκάνει την επιχειρηματική ζωή του Πίτερ Κάλεν. Παράγει ζελεδάκια με 100% φυσικά αρώματα με τη βοήθεια του γιου του Ρίτσαρντ. Στα 70 του χρόνια παραμένει στο τιμόνι της εταιρείας που ίδρυσε το 1998 όταν έμεινε άνεργος. Η εταιρεία τους είναι η νούμερο 1 εταιρεία Jelly Bean στην Ευρώπη. Απασχολεί 70 εργαζόμενους και ο ετήσιος κύκλος εργασιών φτάνει τα 16 εκατομμύρια ευρώ. Εξάγουμε το 97% της παραγωγής σε 50 χώρες σε όλο τον κόσμο. Βόρεια Αμερική, Ηνωμένο Βασίλειο, από Ανατολή, Μέση Ανατολή, μέχρι και στην Αυστραλία. Η επιτυχία κατέστησε τον Πίτερ Κάλεν μέντορα στην πρωτοβουλία Senior Enterprise. Στόχος της πρωτοβουλίας είναι να ενθαρρύνει ανθρώπους άνω των 50 να μετέχουν πιο ενεργά στον κόσμο των επιχειρήσεων. Ο Πίτερ πιστεύει ότι η επιτυχία είναι θέμα επιχειρηματικής κουλτούρας και μοντέλου διοίκησης. Τουλάχιστον δύο φορές το χρόνο κάνουμε σύσκεψη με όλο το προσωπικό. Τους μεταφέρουμε κάθε πληροφορία που μας αφορά, όπως η οικονομική κατάσταση της εταιρείας, νέες αγορές που προσεγγίζουμε, νέα προϊόντα που θα αναπτύξουμε. Τους δίνουμε την αίσθηση της ομάδας στη λειτουργία της επιχείρησης. Το πρόγραμμα Senior Enterprise έχει επισήμως αναγνωριστεί ως καλή πρακτική σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ξεκίνησε στην Ιρλανδία και εξαπλώθηκε σε Ηνωμένο Βασίλειο και Γαλλία. Η πρωτοβουλία Senior Enterprise κέρδισε το Ευρωπαϊκό Βραβείο Προώθησης της Επιχειρηματικότητας το 2013 στην κατηγορία Επένδυσης στις Επιχειρηματικές Δεξιότητες. Οι μεσήλικες μπορούν να παίξουν καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Το να είναι κανείς πάνω από 50 στις μέρες μας σημαίνει ένα νέο στάδιο στη ζωή του, όπου συνειδητοποιεί ότι έχει το χρόνο, τη φυσική κατάσταση, την εμπειρία και τις γνωριμίες για να ξεκινήσει κάτι καινούριο. Μια σειρά σεμιναρίων, συναντήσεων με μέντορες όπως ο Πίτερ ή με γνωστούς επιχειρηματίες δίνει την ευκαιρία σε όσους μετέχουν στο πρόγραμμα Senior Enterprise να αναπτύξουν τις επαφές τους και να αποκτήσουν κλειδιά επιτυχίας. Οι αριθμοί μιλάνε από μόνοι τους. Μέσα σε 4 χρόνια το Senior Enterprise συνέβαλε στη δημιουργία πάνω από 1.000 ατομικών επιχειρήσεων σε Ιρλανδία, Γαλλία και Βρετανία. Για μένα, τα κλειδιά της επιτυχίας σε μια επιχείρηση είναι ισχυρή πίστη στο έργο, καλό οικονομικό υπόβαθρο και άριστοι συνεργάτες μέσα στην εταιρεία. Μια είδηση από το χώρο της τεχνολογίας θα δούμε τώρα. Μια νέα εφαρμογή σε κινητά, η οποία προσφέρει φωτογραφίες από τηλεσκόπια της χυλής. Περισσότερα από 25.000 κατασκευάσματα μιας αυτής της εφαρμογής επιτρέπει στους χρήστες να δούνε μαγευτικές φωτογραφίες από τηλεσκόπια σε παρατηρητήρια στην Βόρεια Χυλή. Έχουν πραγματοποιηθεί από πέρυσι τον Νοέμβριο, όταν δόθηκε για πρώτη φορά αυτή η ευκαιρία σε όσους έχουν smartphones. Η εφαρμογή έχει αναπτυχθεί από το Ίδρυμα Εικόνας της Χυλής. Να δούμε αυτή την εφαρμογή στο επόμενο βίντεο. Hi-tech. Περισσότερα από 25.000 κατεβάσματα μιας εφαρμογής που επιτρέπει στους χρήστες να δουν μαγευτικές φωτογραφίες από τηλεσκόπια σε παρατηρητήρια στη Βόρεια Χυλή έχουν πραγματοποιηθεί από πέρσι τον Νοέμβριο, όταν δόθηκε για πρώτη φορά αυτή η ευκαιρία σε όσους έχουν smartphones. Η εφαρμογή έχει αναπτυχθεί από το Ίδρυμα Εικόνες της Χυλής. Η Χυλή συγκεντρώνει σήμερα το 70% της αστρονομικής παρατήρησης σε όλο τον κόσμο. Πρόκειται για μια διακριτική υπόμνηση για μας που συνηγορεί στην αποστολή του Ιδρύματός μας που έχει να κάνει με την εικόνα της χώρας μας.
Στη Χιλή απαθανατίζουμε τις καλύτερες εικόνες του σύμπαντος. Από τη Χιλή απαντάμε στα θεμελιώδη ερωτήματα της ανθρωπότητας, όπως για παράδειγμα από πού προερχόμαστε και ποιος είναι ο προορισμός μας στο γιγάντιο σύμπαν που ζούμε. Το κάθε αστρονομικό κέντρο που συμμετέχει στο συγκεκριμένο project δημοσιεύει τις φωτογραφίες του στη δική του ιστοσελίδα. Αυτό που κάνει η δική μας εφαρμογή είναι ότι παίρνει αυτή την πληροφορία που είναι διασκορπισμένη, τη συγκεντρώνει σε μια εφαρμογή και τη μεταφέρει στο κινητό σας, έτσι ώστε να μπορείτε να τη δείτε είτε στο τηλέφωνό σας ή στην ταμπλέτα σας. Στο δεύτερο εξάμεινο του 2014, 100 νέες φωτογραφίες αναμένεται να είναι διαθέσιμες μέσω της εφαρμογής, η οποία προσφέρει επίσης ένα αναλυτικό αστρονομικό ημερολόγιο με τις ημέρες των εκλήψεων, με το πότε αναμένουμε βροχές μετεωριτών, άφιξη κομητών και άλλα παρόμοια φυσικά φαινόμενα. Θα δούμε τώρα τι έγινε σαν σήμερα πριν μερικά χρόνια στο χώρο της μουσικής. Το 1964 ο Louis Armstrong ήταν στο νούμερο 1 των αμερικανικών charts με το Hello Dolly, ενώ το 1971 η Guess Who ήταν για 3 εβδομάδες στο νούμερο 1 στην Αμερική με το τραγούδι American Woman, το οποίο θα ακούσουμε αμέσως τώρα. Εμείς θα είμαστε πάλι μαζί τη Δευτέρα στις 9 ακριβώς. Να έχετε ένα χαρούμενο Σαββατοκύριακο. Από εμάς καλημέρα σας.